Το ιστορικό δράμα Παπαφλέσσας του Σπύρου Μελά. Παίζουν με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες. Πρώτος καλόγυρος Γιώργος Κυριακίδης. Δεύτερος καλόγυρος Νίκος Γαροφάλου. Τρίτος καλόγυρος Γιώργος Πέτρου. Τέταρτος καλόγυρος Γιώργος Γεωγλερής. Πέμπτος καλόγυρος Παναγιώτης Κόκκινος. Ηλίας Φλέσσας Λουκιανός Ροζάν. Νικήτας Φλέσσας Δημήτρης Ζακυνθινός. Σκουφάς Χρήστος Δακτυλίδης. Αναγνωστόπουλος Γιώργος Νέζος. Εναστάταρος Γιώργος Γεωγλερής. Μποσταντζίμπασης Τάκης Καραθανάσης. Γρυπάρης Γιώργος Γεωγλερής. Ζάκας Δημήτρης Ζακυνθινός. Περεβός Νίκος Γαροφάλου. Παπαδόπουλος ή Κορφινός Δημήτρης Ιωακιμίδης. Ξάνθος Τάκης Καραθανάσης. Υψηλάντης Βασίλης Μιτσάκης. Παλαιών πατρών Γερμανός Χρήστος Τσαγανέας. Χαραλάμπους Δημήτρης Ζακυνθινός. Ανδρέας Ζαΐμης Γιώργος Κυριακίδης. Δεσπότης Χριστιανουπόλεως Δήμος Σταρένιος. Λόντος Γιώργος Πέτρου. Αμβρόσιος Φραντζής Γιώργος Γεωγλερής. Θεοχαρόπουλος Δημήτρης Ζακυνθινός. Επίσκοπος Κερνίκης Προκόπιος Βασίλης Μιτσάκης. Δούλος του Λόντου Τάκης Καραθανάσης. Αγγέλα Τιτίκα Νικηφοράκη. Βοεβόδας του Αιγείου Νίκος Γαροφάλου. Νικόλας Σολιώτης Γιώργος Πέτρου. Κανέλος Δελιγιάννης Χρήστος Δακτυλίδης. Χουσεΐν Σερντάρης Δήμος Σταρένιος. Βοεβόδας Καλαμάτας Αρναούτογλου Δημήτρης Ιωακιμίδης. Οσμάν Υπηρέτης Γιώργος Γεωγλερής. Μπουλούκμπασης Χασάν Κοκκίνης Γιώργος Κυριακίδης. Πρώτος προεστός Νίκος Γαροφάλου. Δεύτερος προεστός Λουκιανός Ροζάν. Τρίτος προεστός Παναγιώτης Κόκκινος. Ένας καλόγερος Γιώργος Πέτρου. Της αμενός γραμματικός του Φλέσσα Χρήστος Δακτυλίδης. Μαντό Μαυρογένους Ιουλία Σωτηράκη. Ένα παλικάρι Τάκης Καραθανάσης. Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος Βασίλης Μιτσάκης. Κόρμας Καπετάνιος Λουκιανός Ροζάν. Τσαλαφατινός Παναγιώτης Κόκκινος. Παπαγιώργης Γιώργος Νέζος. Λεβιδιώτης Τάκης Καραθανάσης. Πιέρος Βοήδης Μαυρομιχάλης Δημήτρης Ζακυνθινός. Πρώτος χωρικός Δημήτρης Ζακυνθινός. Δεύτερος χωρικός Παναγιώτης Κόκκινος. Ιμπραήμ Πασάς Νίκος Γαροφάλου. Μπιτσιάνης Γιώργος Πέτρου. Στο ρόλο του Γρηγόρη Δικαίου Φλέσσα ή Παπαφλέσσα, ο Νίκος Χατζίσκος. Η μουσική επιμέλεια είναι της Δόμνας Σαμίου. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμισης ήχου Βασίλη Καρά. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Σπύρου Μιλιώνη. Ο Χουσεΐν αγά, σας λέω, δεν θα τα αφήσει έτσι. Εγώ το ξέρω και από τη Σόψη και από την Ανάποδη. Είναι τζερεμές. Θα έχει πάει κιόλας στην Τροπολιτσά και θα έχει πάρει μπουγιουρντί και καβάσιδες. Εδώ είμαι που σας το λέω, να με θυμηθείτε. Μωρέ, δεν θέλεις να μας ξεφυτρώσει άξαφνα το χάμου και να μας τρώσει το τουφεκίδι? Να βάλει φωτιά στο μοναστήρι και να τα κάνει ούλα υγιής μαδιά. Κατακαημένη ρε κίτσα, σαν πως θα ήταν η πρώτη βολά που θα σε καίγανε. Παναγία Παρθένος πρέσβευε περιμόν. Μωρέ, τον είδατε καλά το σερδάρι, αδελφοί μου, άμα οι δούλοι σκάβοντας βγάλανε τα κάρβουνα από τον πρώτο λάκκο. Ούτε λεμόνι της Μονεμπασάς, ούτε κερί της Καλαμάτας. Έτσι κυτρίνησε το μούτρο του. Κοίταζε τον αδερφό Γρηγόριο στα μάτια με ένα μίσος αβάστακτο και έτρεμε σαν τον Κάιν από το θυμό του. Μα πέστε μου, αδέρφια, πώς γίνηκε το πράγμα? Είμαι, το ξέρετε, νεοφερμένος και δεν ογάω τίποτης από όλα τούτα. Κι είναι άδικο να έρθει από Ρασόα και να με πετσοκόψει και εμένα ντάμα με εσάς και να πάω σαν το σκυλί στα μπέλη. Ο Χουσεΐν αγά Σερντάρης είναι πιο πλούσιος από τους Τούρκους ούλης της Μουδηρίας. Μα η πλεονεξία, βλέπεις, είναι αρρώστια φοβερή. Και έτσι έχει βάλει από χρόνια στο μάτι τα βακούφια του μοναστηριού. Ούκ επιθυμεί στον αγρόν του πλησίον ότι την άμπελον αυτού δεν την παιδίσκην αυτού. Τα χτήματά του, όσα συνορεύουνε με του μοναστηριού, τα έχει αφήσει επίτηδες λιβάδια για να μπορεί να μετατοπίζει κάθε χρόνο τα παλούκια του ούλο και καταδόθε. Ούλο και καταδόθε και να καταπατεί τους τόπους μας ώσπου να τους κάνει σιγά σιγά δικούς του. Καθημερινούς καυγάδες είχανε με δάφτον οι πατέρες. Ώσπου ήρθε να μας γλιτώσει από το μοναστήρι της Βαλανιδιάς ο αδερφός Γρηγόριος. Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Με συμπαθάτε, αδελφοί, μα ποιος είναι ο αδελφός Γρηγόριος? Αχαχούχα!
Από πού σε φέρανε? Μωρέ, δεν ξέρεις το διάολο, Φλέσσα. Ποιος ήρθε μωρέ τη νύχτα και έβαλε τη χελώνα κατά το προσκεφάλι σου και σε πιάσανε σπασμοί από την τρομάρα? Έρχεται τον περασμένο Σεπτέμβρη και μας λέει: νύχτα θα πάμε να σκάψουμε 3 μεγάλους λάκους μέσα στα λιβάδια του Χουσεΐν, σε μέρη που θα σας δείξω εγώ. Και πήγαμε και τους σκάψαμε. Και τους γεμίσαμε με κάρβουνα και τους σκεπάσαμε καλά και αφήσαμε από πάνω τη γης να χορταριάσει. Γιατί τα πρόσταξε ούλα τούτα? Γιατί είχε το σκοπό του, περίμενε, θα ακούσεις. Άμα ήρθαν τις προάλλες τα ζαγάρια του Χουσεΐν να χώσουν τα παλούκια τους εδώ μπροστά από τη ρεματιά και να μας πάρουνε μια και καλή τα χτήματα, ο Φλέσσας φώναξε από εδώ που καθότανε στους δούλους του μοναστηριού: σύρτε μωρέ να βγάλτε τα παλούκια και να τους πείτε να μην ματαζυγώσουν εδώ πέρα, για θα τους κόψω τα ποδάρια. Εμείς ξέρουμε καλά από τους παλιούς μας τους μακαρίτες που τελειώνουν τα χτήματά μας και δεν θα αφήσουμε τον αφέντη τους να μας τα φάει. Κατάλαβες? Γι' αυτό μας έβαλε να σκάψουμε τους λάκους. Άφριζε ο Σερντάρης. Την άλλη μέρα κιόλα ζώνει το μοναστήρι με 30 αρματωμένους έτοιμος να μας κάψει. Πάντα τα έθνη κυκλωσάνε με και το όνομα του Κυρίου ημιν άμυν αυτούς. Ο Φλέσσας δεν τον άφησε να βάλει το πόδι του στο μοναστήρι. Βγήκε στο ξάγνατο. Αν έχεις δίκιο, ρε αγά, του φώναξε, να πας στον Πασά να το γυρέψεις. Τα χτήματά μας δεν μπορείς να τα πάρεις με το ζόρι. Δεν είναι τώρα γιάδων, είναι του Θεού. Και πριν να πάει ο Χουσεΐν, τραβάει ο Φλέσσας στο βαλί και φέρνει εδώ τους 2 καδίδες, Μιστρός και Λιονταριού, και κατεβαίνουν στους τόπους όπου τους είδες τα προχθές. Εμείς, δασκαλεμένοι, ανοίγουμε τους λάκους που είχαμε σκαρώσει και τους λέμε: να τα όρια μας. Όσα με εδώ φτάουνε τα χτήματα του μοναστηριού. Οι παλιοί μας είχαν παραχώσει τούτα τα κάρβουνα για να μην μπορεί κανένας πλεονέκτης να μας φάει το δίκιο. Κόκαλο αγάσα! Εξών από το ρεζίλεμα και την τροπή που πήρε, χάνει και το ψαχνό από τα χωράφια του. Γιατί τους λάκους τους είχαμε ανοίξει για τιμωρία του με στα δικά του χτήματα. Κατάλαβες? Πήγε για μαλλί και βγήκε κουρεμένος. Μη γελάτε, αδερφοί μου. Έφυγε με κάτι μούτρα που δεν μ' αρέσανε καθόλου. Πρέπει, σας λέω, να τον κατερούμε. Αυτός θα γυρίσει μια φορά και θα γυρίσει άγριος όσο ποτέ να πάρει εκδίκηση. Επιστρέψουν σε σπέραν και λοιμώξουν συνοσκίων και κυκλώσουν την πόλη. Και δεν είναι η φωτιά μονάχα. Τα ξέρεις τα σκυλιά. Ζεματιστό νερό στη ράχη και καλάμια μέσα στα νύχια και τα πόδια στο φάλαγγα. Ή που σε κρεμάνε με το σκοινί από το πάτερο και σε τραμπαλίζουνε πέρα δόθε και σε φροντοχτυπάνε χάμω στο πάτωμα. Κύριε ημώνη σου Χριστέ, ως πότε θα έχεις τον άμυρο ραγιά κάτω από τη φτέρνα του τυράννου? Οι βρύσες των ματιών μας πληγιάσαν από τα κλάματα. Οι ψυχές μας αποστάσανε να καρτερούν. Όχι. Εγώ πιστεύω. Σε τι? Στον Αγαθάγγελο. Να, με τη φυλάδα το αποκοιμιέμαι και με δάφτη ξημερώνομαι. 10.000 βολές το έχω διαβάσει τούτο το φύλλο. Τυράτε. Χρόνια βοσκάνε τα μάτια μου εδώ μέσα. Το έχουνε καταφάει. Ήκουσα φωνής ερχομένης απ' τη Σάρκ του λεγούσι Σούκτο. Πάλι χαζομάρες. Δεν σας είπα 1000 βολές πως απ' τη σκλαβιά δεν μας γλιτώνουν οι φυλάδες? Τι μαζοχτήκατε εδώ πέρα σαν τις καλιακούδες? Τραβάτε στα κελιά σας. Γκρεμιστείτε να στρίψετε φουσέκια. Γιατί, τι έγινε, σαν τι στάθηκε? Πήρα μαντάτο τούτη τη στιγμή από την Τροπολιτσά. Όπου κι αν είναι φτάνει ο Χουσέιν με τους καβάσιδες να μας βαρέσουν. Φόβος και τρόμος ήλθανε παμέ και καλύψαμε σκότος και ύπον. Της δώσιμη πτέρυγα ως υπεριστεράς και πεταστήσομαι. Πού να χαθεί ζαγάρι! Κι ό,τι! Κι όποιος από εσάς του μοιάζει ωραίας πάει να κρυφτεί μαζί με δάφτον στη σπηλιά κάτω από το ιερό. Εγώ προσμένω γερά του Φέκια να κάνω τη δουλειά μου. Έχω γράψει από τα προχτές τον αδερφό μου τον Νικήτα, τον Παναγί, τον Κολοβό και τον Κεφάλα. Αυτοί δεν σκιάζονται, με υπηρετήσανε πιστά σε κάθε χρία. Εσείς φυλάχτε τα τομάρια σας. Τραβάτε στα κελιά σας. Δώστε και στους άλλους είδηση. Τι άνθρωπος! Τι μάστιγα Θεού! Και τι θέλεις να τους πούμε? Άμα ακούσουν ντουφεκές να πιάσουν τα άρματα και να βαράνε από τις ντουφεκίστρες, αν θέλουν να γλιτώσουν τα τομάρια τους. Τι με τυράτε σε χαζί? Τραβάτε! Καλά, και στο γούμενο δεν θα του πούμε τίποτα σε αυτού. Και τι είσαι εδώ μέσα που προστάζεις? Ένας καλόγερος είσαι σαν και εμάς. Τραβάτε στο γούμενο, τραβάτε στο διάολο, τραβάτε όπου θέλετε, καθίστε από μπροστά μου. Ανθρωπάκια, ανθρωπάκια. Ο κίνδυνος σας σκορπάει σαν τα παιδιά του λαγού. Και ο θάνατος σας κάνει να παραπατάτε σαν μεθυσμένοι. Τι, Αγγέλα? Τι θες εδώ, μωρή, ζουρλάθηκες? Μη με αποπαίρνεις, για αγάπη του Θεού. Δεν πορπάτηξα, πέταξα να ανέβω από το χωριό. Μια ώρα δρόμο τον έκανα 3 δρασκελίες για να έρθω να σου πω να φυλαχτείς. Γιατί, ωρί, τι στάθηκε? Όπως σου το είχα πει. Δεν βάσταξα την Κυριακή το γιο με του τόπα μα φάγαμε ψωμί. Δεν σε θέλω για άντρα μου, δεν σε παίρνω, φεύγα. Τι έκανες, μωρή ζουρλή? Τι θες να κάνω, αφού η καρδιά μου δεν τον δέχεται? Να καμωθείς, αυτό να κάνεις. Μη μου κραίνεις έτσι για το όνομα του Θεού. Άσε μου την αγάπη σου που την έχω για μοναχή παρηγοριά. Μωρά στα κλάματα, μιλάχει και μας δούνε και γίνουμε ρεζίλοι και λέγε μα από τι και ποιον να φυλαχτώ. Από το Χουσέιν Σερντάρι, τάμα Θεούλα. Ποια ούλα? Τα δικά μας. Και τι μπαίνει αυτός? Μπας και έκατσες και του πες? Εγώ! Και πού να τον ειδώ?
Ο προκομμένος. Πού να βάνω με το νου μου πως το ξέρει και καμονότανε. Άμα τον έδιωξα, βγήκε στον πλάτανο στη βρύση και άρχισε να φωνάζει και να μελετά το όνομά σου. Γέννηκε σούσουρο μεγάλο. Τον άκουσε ο Χουσεΐν και στη στιγμή καβάλισε για την τροπολιτσά. Να πάει, λένε, να τα πει του Μόρα Βαλεσί. Ο τόπος ησυχία ποτέ δεν θα βρει, κάθεται και του λέει: αν δεν βγάλεις από τη ρεκίτσα το βρωμοκαλόγερο το Φλέσσα, αυτό τον Αντάρτη και το Βλάστημο, το γεβεντισμένο και τον ξελογιαστή, πολλά τα πάτησε στη μουδηρία μας. Τούρκους και ραγιάδες, κτήματα και γυναίκες. Και βρωμίζει, λέει, με δάφτες τάγιο σχήμα του. Και ο Πασάς τον πίστεψε και του έδωσε 12 καβάσιδες να σε βάλουν στα σίδερα και να σε πάνε. Και που το ξέρεις πως είναι 12. Τους είδανε που έρχονται. Έρχονται καβάλα, καιρό δεν έχεις. Κάνε τι θα κάνεις. Τι θα κάνω, θα τσακίσω εδώ χάμω τα στουρνάρια ώσπου να ανοιχτώσει. Να πέσω στη μεγάλη γκράνα, να βγω στα καλύβια του Αγρίλου και από εκεί έχετε για ψηλά βουνά. Εγώ, τι θα γίνω η Έρμη μακριά σου, Κάτσε μοίρα, Αγγέλα. Έχεις όλα τα δίκαια του κόσμου. Έλα, κάτσε. Κάτσε να ανασάνεις λίγο. Το έχεις πάρει πολύ βαριά. Εμένα έτσι κι αλλιώς να με έχεις δικό σου ποτέ δεν θα μπορούσες. Μας χωρίζει για πάντα ετούτο εδώ το μαύρο ράσο. Κι ύστερα τι τώρα τι αργότερα. Μια μέρα θα φεύγα που θα φεύγα. Γιατί Γλιγόρη? Γιατί δεν ξέρω. Οι πιο παράξενες φαντασίες ταράζουνε φορές τα λογικά μου. Πότε ημάρχοντας, πότε πασάς, πότε σουλτάνος μέσα σε παλάτια. Λαχταράω να γίνει κάτι τρανό κι ας ήτανε μακάρι κι ο χαμός μου. Να γκρεμιστούνε, λέει, τα βουνά. Να δω τι γίνεται στον πέρα κόσμο. Εμένα δεν με συλλογάσαι μέσα σε όλα τούτα και μου φεύγεις. Δεν θα έχω πια τα μάτια σου να φέγγουνε στη σκοτεινιά μου. Γιατί το λες, Αγγέλα? Θα γυρίσω μια μέρα και γρήγορα. Και τότε δώσ' μου το χέρι σου. Τι κάνετε καταραμένοι? Εσύ δεν τρέπεσαι, μωρή? Το βράδυ κιόλας θα γράψω στον πνευματικό σου να σε βάλει σε μεγάλο κανόνα και Αγία Μετάληψη να μην ειδείς προτού να πέσεις αληθινή μετάνοια. Χάσου από μπροστά μου. Και εσύ σπέρμα της ανομίας, τι λογής καμώματα είναι τούτα? Μήνες και μήνες κάνω υπομονή. Κόλλησα τα ματοτσίνορά μου με βουλοκαίρι να μην βλέπω. Τα αυτιά μου βούλωσα με κερί να μην ακούω τα έργα σου. Μα η αποκοτιά σου έφτασε κολλασμένε να μου τις κουβαλάς ως και στο μοναστήριο. Αίσθηση δεν έχεις ούτε ντροπή. Δεν φοβάσαι εμένα καλά? Μα το Θεό δεν τον φοβάσαι? Το Θεό, αυτός ξέρει αν το φοβάμαι ή όχι. Πόσες φορές γονατιστώ στα εικονίσματα δεν ξενύχτησα να τον ρωτάω με δάκρυα στα μάτια πάντα το ίδιο. Κύριε, γιατί στον πειρασμό να βάζεις τόση δύναμη που να μην μας δοκιμάζει μοναχά, μα να μπορεί και να μας εξουσιάζει? Μα αυτά τα λόγια είναι βλάστημα. Μα δεν είναι ώρα τούτη να σου τα καθαρίσω αφορισμένε. Αυτό που έχω να σου πω είναι πως πρέπει να μακραίνεις από τους τόπους του Κυρίου. Πρέπει να αλλάξεις βίος. Δεν κάνεις για καλόγερος. Ο σατανάς έχει φωλιάσει στην ψυχή σου. Αγκαλά, τι φταίς κι εσύ? 28 παιδιά έκανε η μάνα σου. Δεν μπορεί, θα βγουν και σκάρτα. Είσαι άρρωστος, δυστυχισμένε. Είσαι χαλασμένος από τη φύτρα σου την ίδια. Όλα κι όλα, Άγια Δανιήλ. Εγώ που φταίξα εγώ και θα πληρώσω. Έννοια σου. Δεν θα καταργέσω ακόμα πολύ καιρό τις αμαρτίες μου. Θα φύγω και τις θα διάσει ο τόπος. Μα το σόι μου δεν θέλω να το κακομελετάς. Δεν σου φταίξε σε τίποτης. Κανένας από τη φαμίλια μου δεν βγήκε χαλασμένος. Τα αδέρφια μου είναι παλικάρια. Κάμανε να βουήξουν τα βουνά του Μοριά με τα αρματά τους. Αυτή είναι. Γεια σου, Νικήτα! Γεια σου, Ηλία! Έρχονται με τους φίλους μου, τον Παραγί, τον Κολοβό και τον Κεφάλα. Τι στέκεσαι, μωρέ, ζουρλάθηκες? Ο Χουσεΐν ανηφορίζει. Τα άλογα τους μπήκανε στο μονοπάτι πάνω από τη λαγκάδα. Ίσα που έχεις τον καιρό να φύγει. Μην αργείς, πέσε στη γράνα. Και έβγα τα καλύβια του Αγρίλου. Εμείς σε παίρνουμε απάνω μας. Ωραία, μυαλά που τα έχετε όλοι. Και το μοναστήρι, έτσι θα τα αφήσουμε να το κουρσέψει. Στη στιγμή πιάστε το διάσελο στα 3 έλατα. Και άμα τον δείτε να ξεκαμπήσει, καρφώστε τον με μπαταριές. Να νιώσει πως κάθε βήμα που θα κάνει κατά εδώ θα το πληρώσει με κορμιά. Εμπρός, τραβάτε τώρα. Οι καλόγεροι θα βοηθήσουν από τους τουφεκίστρες. Όχι, καρτέρα, αλλά να μου το πεις, μωρέ, τραβάτε που σας λέω κι ας λείπουνε τα λόγια. Στη μεγάλη γκράνα να βρεθούμε, άμα ανεκτός. Καλή αντάμωση. Και του λόγου Άγια Δανιήλ, φτιάξε μου γρήγορα μια γραφή. Γραφή? Τι γραφή? Για το Πατριαρχείο, ξέρεις τόσους εκεί μέσα. Νάτος, πλακώσαν οι Αγαρινοί. Δεν νιώθεις πως δεν είμαι πια να σταθώ εδώ πέρα? Πρέπει να φύγω για την πόλη. Μου χρειάζεται μια γραφή στον Πατριάρχη. Καταραμένε, πού πας? Στο Καριοφίλι μου. Κύριε ημών Ιησού Χριστέ, φύλαγε το μοναστήρι. Φύλαγε τον οίκον σου από την οργή των απίστων. Ραγιάδες! Κανένα δεν πειράζει μαγάς, ούτε οι καβάσιδες. Παραδώστε μας μονάχα τον Αντάρτη, τον άτιμο το Φλέσσα, και κανένας δεν θα πειραχτεί. Τα ακούτε?
τον το Φλέσσα, παλιομουρντάτες! Τι με τυράς, τι γραφή σου λέω. Και τι να λέει μέσα? Πως είμαι ένας καλόγερος ήσυχος, φιλόχριστος, θεοσεβής, φιλογενής που δεν έχω βλάψει άνθρωπο ποτέ. Τ' ακούς? Φούντωσε τον τουφέκι. Θα την κάνεις ή δεν θα την κάνεις? Αχ, αλίμονο από σένα. Αλίμονο από μας. Πάρτε τον! Νάτος έρχεται! Αχ, τα σκυλιά με βρήκανε τα βόλια τους. Μα δεν είναι τίποτα. Ξόπετσα. Νικήτα! Νικήτα! Βαστάτε κι έρχομαι με 40! Να, πάρε τη γραφή. Σπολάτη. Λαβώθηκες? Δεν είναι τίποτα. Μη σε μέλει πατέρα. Έχε γεια. Μια μέρα, ποιος ξέρει, μπορεί να ανταμώσουμε πάλι. Πήγαινε στην ευχή του Κυρίου. Ραγιάδες! Πάμε στο Φλέσσα αν θέλετε να γλιτώσετε! Βρε κερατάδες μουρντάτες! Να πάτε πίσω στον αφέντη σας τον κερατά και να του πείτε πως εγώ φεύγω για την πόλη και δεν θα γυρίσω πίσω πια καλόγερος, μα είδες πότις θα έρθω, είπα σας, και τότε λες θα ειδούμε. Ούτε φωνή ούτε ακρόαση από το ξάγναντο. Βρε μπας και κοιμάται ο κολοβός. Κι αν κοιμάται ο κολοβός, ο κεφάλας δεν κοιμάται. Κι αν έβλεπε πανί στο πέλαγο, θα ροβολούσε να δώσει είδηση. Μα είναι σίγουρο πως θα έρθει το καΐκι ή γλιτώσαμε από τα καλύβια για να μας πιάσουν εδώ στη μάνη τα ζαγάρια? Είναι σίγουρο. Το καΐκι φόρτωνε Βελανίδη στη Σκαρδαμούλα. Και ο καβαλάρης που στείλε ο Μπάρμπα στο καπετάνιο του δώσε το γράμμα στο χέρι. Μα τότε δεν ξέρω τι να βάνω με το νου μου. Οι Τούρκοι μας έχουν ως μισθή. Σαν τα γκέκικα σκυλιά τα χνάρια του λαγού μας ακλουθάνε. Και εδώ δεν έχουμε βουνό να μας βαστάξει, να μας κρύψει. Εδώ είναι ουρανός, άμμο, ψηλή και πέλαγο. Κι άμα μας έβρει πόλεμο σαν τα προχτές τη νύχτα την αξέχαστη, πού δεν θα κάνουμε, μωρέ? Έχει ο Θεός. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει ο Θεός, μα πρέπει να έχουμε κι εμείς το νου μας. Μου βάλε στο κεμέρι σου τη γραφή του γούμενου. Τι βαστά στο χέρι, θα τη χάσεις. Θα την ανοίξω. Τι λες, μωρέ? Άμε τα βουλεκέρια. Θα τα βγάλω όμορφα. Καλά, και ύστερα? Ύστερα θα βάλω άλλα. Και η βούλα? Θα πατήσω τη δικιά μου. Σαν πως ξέρουν στο Πατριαρχείο ποια είναι η δικιά μου και ποια του Δανιήλ. Και τι θα καταλάβεις αν την ανοίξεις? Δεν μου λες? Θα δω τι γράφει ο γούμενος. Τι θες, μωρέ, να γράφει ο άνθρωπος? Λόγια καλά θα γράφει, αφού σου δίνει γραφή συστατική. Ο ίδιος απόμεινες Θεοτούμπη, όπως ήσουν μικρός. Κανένα δεν πιστεύεσαι. Ανυπομόνετος, αβάσταγος, σαν το πουλάρι που δεν γνώρισε κουστέκια. Μα γιατί με βρίζετε, μωρέ? Θα ανοίξω τη γραφή έτσι, για γούστο. Δεν μου λέτε τι θα κάνουμε ώσπου να έρθει το καΐκι? Νύχτα ολάκερη στον έρμο του το κόρφο το μανιάτικο, ούλα τα σώσαμε. Ψέματα, αλήθειες, παραμύθια, μετορίσματα. Ήρθε και η σειρά της γραφής. Τυράτε. Μη ωραία. Γιατί? Πάει, την άνοιξα. Α, τον υποκριτή. Είδες τον εκεί? Τι είναι ωραία, τι λέει? Τι λέει? Αυτό που δεν μ' αφήνατε να την ανοίξω. Θα έμπαινα στο Πατριαρχείο βουτυγμένο στη μουτζούρα από την κορφή ως τα νύχια. Θα βάσταγα στα χέρια μου αντί για συστατικό την καταδίκη μου. Γιατί ωραία, τι λέει? Φέρε μου να δούμε, φέρε. Τι να δεις, ωραία ηλία που δεν ξέρεις ούτε να συλλαβήσεις. Λέει πως είμαι αψής και ράθιμος, βλάστημος και καυγατζής, λάγνος και γυναικοθύρας και σκανδαλοφόρος και ταραχοποιός. Και πως πρέπει, λέει, να φυλάγονται από μένα. Κατάλαβες? Έτσι με πληρώνουν για όσα καλά είδε το μοναστήρι. Αυτά είναι τα ευχαριστώ για τα γκίνδυνα που μπήκα να κρατήσω κεφάλι στο Χουσεΐν. Έτσι με πληρώνουν για τις λαβωματιές που πήρα. Και ύστερα σου λένε κάτι τέτοια ανθρωπάκια κάνε τους καλό. Μωρ, αν ήταν να τους κάνει κανείς ό,τι τους αξίζει, θα έπρεπε να τους κρεμάει ανάποδα από τις βαλανιδιές και να τους καπνίζει από κάτω μάχηρα. Και τώρα τι θα κάνεις? Τι θα κάνω? Να, αυτό θα κάνω. Και πώς θα πας ώρες στον Πατριάρχη? Πώς θα πάω? Να έτσι, γεια σας Κύρθα. Τι είσαι εσύ καλόγερος, πώς σε λένε Φλέσσα, τι χαλεύεις, να με βάλεις να σαρώνω τον οντά. Και αν δεις πως είμαι για τίποτης καλύτερο, η Παναγιώτη σου δεν θα μ' αδικήσει. Και θα σ' ακούσει έτσι χωρίς συστατικό? Συστατικό, ρε Νικήτα, είναι τούτο εδώ το μέτωπο και τούτο η καρδιά. Άμα δεν σου κόβει και άμα δεν στο λέει, δεν πας να έχεις 1000 γράμματα. Θα πας χαμένος. Και ύστερα μην ξεχνάτε πως θα βγω στη Ζάκηθο πριν πάω στην πόλη. Ετοιμαστείτε, το καΐκι φάνηκε. Πότε ρε και πού? Να, εκεί τυράτε. Δεν βλέπω τίποτα, ρε. Το κάνουνε τα μάτια σου. Πάρε το κανοκιάλι να το δεις. Αλήθεια. Κάτι ασπρίζει. Μα πού το ξέρεις, ρε, πως είναι αυτό? Λατινάδικο, ιδραίικο σκαριμαύρο.
Σωθήκανε τα ψέματα. Τα πράγματά μου, το ταγάρι μου. Να πάρε και την γραφή για το Γκολοκοτρώνη. Και πού θα το πετύχω, ρε? Να πας, λέει, στο σκολιό του Μαρτελάου, θα σου πει. Και τι να αναφερθεί στο γέρο, κατά πως πρέπει. Ουφ, με σκοτήσατε με τον Γκολοκοτρώνη. Έχετε γεια. Και ένα πράγμα να ξέρετε από μένα την ώρα τούτη του μισεμού. Ή θα πάω απάνω, θα τρανέψω, ή θα βάλω την πιστόλα εδώ και ούτε ύπαρξε, ούτε ακούστηκε ποτέ γλιγόρης Φλέσσας. Πως έδωσε ο Σέκερης λίγα γρόσα. Τέλειωσε δηλαδή το ζήτημά μας. Δεν λέω πως τέλειωσε, Τσακάλοφ. Μπορεί όμως τώρα να αρχίσει πιο στέρεα και με περισσότερες ελπίδες. Ποιες ελπίδες? Βλέπω πως ζώντας στη Ρουσία ξεχάσαμε τους Γρεκούς. Μα πιστεύω τώρα που κατεβήκαμε ξανά στην πόλη θα ειδούμε πάλι τους δραγιάδες από κοντά και θα σοφρονιστούμε. Αν εμείς ξεχάσαμε τους Γρεκούς, εσύ όμως τους παραθυμάσαι. Δεν θυμάται αυτούς, Αναγνωστόπλε. Θυμάται του Τζοχανταρέους του Αλή Πασά, που μια μέρα στα Γιάννενα, εκεί που γύριζε παιδί από το σχολείο του, τον άρπαξαν για να τον πάνε πεσχέση του τυράννου. Από τότε όλους τους στοχασμούς του και όλες τις γνώμες του τις έχει βαφτισμένες στην τρομάρα εκείνης της στιγμής. Φοβάται. Και αντί να λέει πως φοβάται αυτός, μας λέει πως φοβούνται οι άλλοι. Βλέπω πως έμεινε σκουφάς όνομα και πράγμα. Και δεν καθόσουνα στον πάγκο σου στην Άρτα να λάβεις κούφιες για τους δραγιάδες. Δεν ήταν άσχημη δουλειά. Είναι εύκολο να το καταλάβεις. Σιάζοντας με τις κούφιες μου απόξω το κεφάλι των ραγιάδων, στοχάστηκα σιγά σιγά πως θα μπορούσα να το συγκυρίσω και από μέσα. Δεν ήταν άσχημη δουλειά κι αυτή? Πολύ άσχημη. Γιατί γυρεύεις να δώσεις αέρα στα μυαλά του Κοσμάκη και να το στείλεις άδικα στο φούρνο του Μποσατζίμπαση, στην κρεμάλα και στη σφαγή. Άψε, Τσακάλοφ, μη ζητάς να μας απελπίσεις. Είδες πως άστραψαν τα μάτια των καπεταναίων, του Αναγνωσταρά, του Χρυσοσπάθη και του Δημητρόπουλου, άμα τους πρωτοφανερώσαμε το μυστήριο της εταιρείας. Ο Θεός έδωσε να περνάνε από εδώ ανεβαίνοντας για την Πετρούπολη, να μιλήσουν στον Τζάρο για την τύχη τόσων καπεταναίων που έχουν υπηρετήσει τη ρούσικη παντιέρα στα Εφτάνησα και τώρα βρίσκονται στον δρόμο. Αυτοί θα ανάψουν φωτιά στα στήθια των παλικαριών. Τίποτα δεν είναι όλοι τους μπροστά στον Παπαφλέσσα. Είναι φτιαγμένος για Απόστολος. Έχει τη φλόγα, την πειθό, την τόλμη, το πολύτροπο. Μου φάνταξε καινούριος Οδυσσέας άμα τον πρωτογνώρισα. Και αφού με έβαλε σκουφά σε τούτη την παράξενη δουλειά να ψαρεύω ανθρώπους, λέω πως σύγκαιρα θα τον κερδίσω. Φτάνει να ξεκινήσει αυτός για να ανάψει πυρκαγιά που 10 σουλτάνοι και 10 μετερνίχοι δεν θα μπορέσουν να τη σβήσουν. Πού βρίσκεσαι με δάφτον? Θα το ξέρω σε λιγάκι, γιατί τον περιμένω εδώ να του δώσω τον τελευταίο βρόντο. Σε τι απάνω? Σας έχω πει κομμάτι την ιστορία του, Το Πατριαρχείο δεν γελάστηκε γι' αυτόν άμα έφτασε εδώ στην πόλη από τη Ρεγκίτσα, του φεκισμένος από τους Τούρκους. Και όπως έχει ανάγκη την ώρα τούτη από ανθρώπους επιδέξιους και τολμηρούς, τον κράτησε. Φιλόδοξος, κοιτάει πως θα φορέσει πιο γρήγορα τη μήτρα του δεσπότη. Μπήκε ως το λαιμό στο παιχνίδι του φαναριού. Έχει πατριώτη έναν από τους πιο γερούς συνοδικούς. Πιστεύω το Μητροπολίτη Δέρκον. Νέσκε, έπεσε πλάι του. Γίνηκε γρήγορα άνθρωπος του. Διάκονος και αρχιδιάκονος στα μέσα και στα όξω. Πήρε τον Ενιάνα δάσκαλο. Έκανε σπουδές. Και δεν είναι λίγος καιρός που τα κατάφερε να χειροτονηθεί αρχιμανδρίτης. Και όπως νιώθετε, όλο το ζήτημα είναι τώρα πως θα κάνουμε να αλλάξει δρόμο η φιλοδοξία του. Να αφήσει τα δεσποτηλίκια και να βάλει για σκοπό του αυτόν που έχουμε κι εμείς, το λυτρωμό του γένους. Σε αυτό θέλω κι εσύ, Σκουφά, να με βοηθήσεις. Και με ποιο τρόπο? Με αυτόν που εσύ μονάχα ξέρεις. Με αυτόν που σκλάβωσες και μένα. Μίλησέ του. Ζωντάνεψέ του την ορασιά μιας ελεύθερης πατρίδας. Δείξ' του τα μελούμενα, τους μαγικούς ορίζοντες, γεμάτους δόξα, πλούτη και αξιώματα. Για το Θεό σιγότερα. Αυτός ο Χότζας εκεί κάτω μου φαίνεται πως έχει βάλει ταυτί του κατά εδώ. Αυτός ο Μπουταλάς κανένα αυτή δεν έχει βάλει. Μετράει τις μύγες που πετάνε αντίκρι του. Μα κι αν ακούει τίποτα δεν νιώθει. Άλλη γλώσσα δεν ξέρει από αυτή της μάνας του. Έλα, περπάτα σκύλι κακομούτσουνε. Έλα να μας σουλήσεις. Αδελφοί, καλή σας μέρα. Καλώς το. Εκεί κάτσε. Δώσ' του μισόταψη μπουγάτσα, παιδί. Μισόταψη μπουγάτσα? Ναι, μισόταψη, γιατί να φάει, να ρουπώσει, να πιάσει απάνω του κομμάτι κρέας και να μην μου τρώει τα μπολίνια μου. Σήμερα την αυγή τον τζάκωσα να τρώει τα μπολίνια. Πάει το κουτί, το ρήμαξε. Τα μπολίνια, μωρέ, είναι όστιες. Τις έχουμε για να κολλάμε τα γράμματα. Τα πέρασες για κουφέτα και μου τα χλαμπουτίζεις. Αυτό το μπολίνια, Παπαζεφέντη, αυτό μεταλαβαίνει το φράγκος του Κιλισία. Με αυτά μεταλαβαίνουν οι φράγκοι στην εκκλησία, έτσι που πάνε να πει του λόγου σου ήθελες σήμερα να μεταλάβεις και μου τα χάψες, Καλά, καλά. Φέρ' του την μπουγάτσα, παιδί. Πού τον έχεις πετύχει πάλι αυτόν? Είναι τάρταρος. Τον πήρα κοντά μου για ψυχικό. Μα δεν μπορεί να χορτάσει το ψωμί. Θα έχει ο καψερός να φάει χρόνια.
Να σου συστήσω, Αρχιμανδρίτη μου, 2 Γρεκούς φιλογενείς. Από εδώ είναι ο Σκουφάς που σου έχω τόσα υπομένα γι' αυτόν. Και τούτος ο Τσακάλοφ. Έχω την ευχαρίστηση. Με καρτεράς ώρα πολύ, Αναγνωστόπουλε. Άργησα να ξυπνήσω. Με συμπαθάς. Δικό μου δεν είναι το φταίξιμο. Είναι της έγνοιας μου. Όλη τη νύχτα δεν κοιμήθηκα. Πανάθεμά το για δεσποτηλίκι. Δεν είναι για το δεσποτηλίκι που δεν μπορώ τώρα τελευταία να κλείσω μάτι στο γιατάκι μου. Μου έχεις ανάψει φωτιά με τις παλιοκουβέντες σου. Μην αλεύτερα. Αυτή είναι κάτι περισσότερο από φίλοι. Είναι αδερφοί. Ο νους και η ψυχή τους άλλο δεν λαχταράει από το καλό του γένους. Και τη ζωή τους την έχουν αποφασισμένη γι' αυτό. Άνοιξε την καρδιά σου. Μην κρύψεις κανένα στοχασμό. Με 2 λόγια, δεν βλέπω πού θα βασιστούμε. Με συμπαθάς, Αρχιμανδρίτη μου. Ρίξε εξάστερη ματιά σε στεριά και σε θάλασσα. Να δεις πως κανένα μιλέτη από αυτά που εξουσιάζει ο τύραννος δεν είναι τούτη την ώρα δυνατό σαν το δικό μας. Από τη Φραγκιά ως τη Ρουσία και από τη Ρουσία ως το Μισήρι, πάνω στις παγωμένες στεριές και ως κάτω στους καυτερούς τους άμμους του Νείλου, σε όλους τους τόπους είναι σκορπισμένη μια μεγάλη γενιά Γρεκών που δεν ματάδε το δουλωμένο γένος. Πού τους θέλεις? Στην παιδεία. Τύρα στα Παρίσια τον Κοραή, πρώτος φίλος του Μποναπάρτε. Τύρα στην Πιένα τον Άρθιμο Γαζί, τον Γκούμα και ένα σωρό άλλους που θα ήταν καμάρι και τιμή σε γέννη λεύτρα και μεγάλα. Και στην Πετρούπολη τον Καποδίστρια και τους Γρεκούς στα κονσολάτα της Ρουσίας και τους πρίγκιπες της ηγεμονίας και εδώ μέσα στην πόλη τους μεγάλους δραγουμάνους του Σουλτάνου που κάνουν ό,τι θέλουν στην πολιτική, στο ρούσικο στρατό τους Υψηλάντιδες, τους Παπαδόπουλους και τόσους άλλους. Μπορώ αν θες γι' αυτά ίσα μαύριο να σου μιλάω. Μα τι το όφελος, τι το όφελος. Είναι έτσι πεσμένος ο Ραγιάς. Και κάτω στο Μοριά ένας γονιός αρνήθηκε να δώσει την κόρη του στον Καϊμακάμι και εκείνος πρόσταξε να βάλουνε τα στήθια της στο άνοιγμα του σεντουκιού και να χορεύουν πάνω στο καπάκι 2 αρβανιτάδες, ώσπου της άμυρης κοπήκαν τα μαστάρια. 3 πιθαμές μουστάκι είχανε τα αδέρφια της και όχι μπιστόλα δεν σηκώσανε για να χτυπήσουν κι ας πήγαιναν κι αυτοί. Μα ούτε εδώ στοχάστηκαν να έρθουν να κάψουνε ψαθί στην πόρτα του Σουλτάν Μαχμούτ και να γυρέψουνε το δίκιο. Λες πως δεν υπάρχει λαχτάρα λευτεριάς? Όχι, δεν λέω αυτό. Ολούθε νιώθω χυμένη μια δύναμη που κινδυνεύει όμως να πάει χαμένη αν δεν έμπει μπούσουλα στις ψυχές και στα μυαλά. Μπούσουλας, τι θες να πεις? Να, ένα παραμύθι, ένα μεγάλο παραμύθι και όμορφο που να γιομίσει με ολπίδα την καρδιά τους, να τους ψυχώσει ούλους, να τους σηκώσει ούλους, να τους ενώσει ούλους και να τους δείχνει σταθερά κατά που πρέπει να τραβήξουνε. Σύχασε. Υπάρχει. Φανέρωσέ το να πέσω να σου φιλήσω τα ποδάρια. Θα σου πω. Υπάρχει, μα δεν είναι παραμύθι. Είναι μυστήριο. Μυστήριο? Το ίδιο μου πες και εσύ, Αναγνωστόπουλε, χτες και δεν μπόρεσα να κλείσω μάτι όλη τη νύχτα. Ναι, είναι μυστήριο και μεγάλο και γεμάτο κίνδυνο. Το λες για να με φοβερίσεις? Δεν είμαι από αυτούς που σκιάζονται. Κρεμάστηκα από το στόμα σου, Αναγνωστόπουλε. Έλα, φτάσε στο τέλος. Ξαστέρωσε τα ούλα. Δεν μπορεί. Πρέπει πρώτα να ορκιστείς. Θέλεις? Γιατί δεν αποκρίνεσαι? Γιατί άμα πω το ναι, δύσκολα το παίρνω πίσω. Σπάνια στο βίος του ανθρώπου έρχεται στιγμή που σαν ανοίγουν στα ουράνια οι αρμοί του κόσμου και η δόξα τον εκράζει με τη βαριά τη χάλκινη φωνή της. Άξιος δεν είναι τότε για τη ζωή όποιος κάνει πως δεν ακούει. Για μένα να το λες αυτό. Αν είναι τούτη η ώρα που με κράζει, φανέρωσέ μου το μυστικό και θα με δεις. Πάρε. Τι είναι αυτό? Είναι ένας πρώτος όρκος. Διάβασε και αν θέλεις υπογράφεις. Και σε τι χρειάζεται? Χωρίς αυτό δεν μπορεί να αρχίσει η τακτική κατήχηση. Αλλιώτικα όποιος αφού μάθαινε δεν θα ήθελε να μας βοηθήσει, θα μπορούσε να πει και να καταγγείλει ακόμα πως υπάρχουν άνθρωποι που κατηχούν τους ραγιάδες για ξεσηκωμούς. Και αυτό θα γίνει εδώ, στον καφενέ. Το Σέκερι τον πρωτομπάσαμε στο μυστήριο σε έναν καραγκιός μπερντέ στο Καδίκιο. Αν είχαμε μέρη επίσημα και ορισμένα θα μπορούσαν να μας μπυριστούνε. Μες στην ίδια την πρωτεύουσα, κάτω από τη μύτη του Σουλτάνου και του καβούκι αυτού του γενίτσερου που βλέπεις, λιμάρουμε τις αλυσίδες της σκλαβιάς μας. Εγώ εντρός πια τον Πολύνη Παπατζεφέντη. Εγώ έρθεις εδώ κάθε μέρα, φας μπουγάτσα. Καλά, καλά. Κάτσε εκεί και πρόσταξε αν θέλεις να σου φέρουν κι άλλοι. Λέγε μου τώρα, Αναγνωστόπουλε. Είναι μια μεγάλη εταιρεία, κρυφή. Με τους πιο διαλεκτούς, τους πιο τρανούς Γρεκούς. Από τα παλάτια του Σουλτανού στη πιο ρημαγμένη καλύβα. Το πατριαρχείο είναι ως εδώ. Αύριο μεθαύριο που θα σου μάθουμε και σένα τα μυστικά σημεία που έχουμε για να γνωρίζει ο ένας τον άλλον, θα δεις τι αδελφούς και πόσους θα βρεις εκεί μέσα. Όχι, δεν θέλω. Βαθιά θα θάψω τα μικρόχαρα όνειρα της ιερατικής μου προκοπής. Πέτρα βαριά θα κυλήσω πάνω από τον τάφο τους. Και αλαφρώς σαν το πουλί πετάω κιόλας, αδέρφια μου, να φέρω αυτό το μήνυμα σε κάθε πονεμένη ραγιάδικη καρδιά, να ανάψω μέσα της τη φλόγα. Πέστε μου γρήγορα, ποιο είναι το κεφάλι? Κανείς δεν μπορεί να αποκριθεί στο ζήτημά σου. Κανένας μας δεν ξέρει τον αρχηγό. Είναι στο νοτιά ή στο βοριά? Στο δεύτερο. Ο Καποδίστριας? Δεν ξέρουμε. Ο Τσάρος?
Μιλάτε. Είναι ο Τσάρος. Δεν ξέρω. Ένα τρανό βασίλειο ποθεί το λύτρωμό μας. Μα δεν θα μάθουμε ποιος είναι ο αρχηγός παρά την ώρα που θα σηκώθουνε τα άρματα. Αναγνωστόπουλε, μπορούσες τέτοια χαρά να δώσεις και μου το κρύβες. Το φως του να χαρίσεις στο στραβό και ένιωθες δισταγμό και μου τα κλωθογύριζες εβδομάδες και μου δίνεις σε μένα τέτοιον όρκο και τον φτιάνεις διπλό για να με φοβερίζεις με ένα κουρελόχαρτο που θα κρατάς στα χέρια σου. Δεν καταδέχτηκα να το διαβάσω, έτσι το υπέγραψα. Τώρα θα δω τι λέει. Ενώπιον του υπερτάτου όντως και της αληθούς σοφίας, ορκίζομαι στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος να φυλάξω στερεάς και απαραβάτω σώας τας ιεράς υποσχέσεις, αποβλεπούσας όλος διόλου προς τιμήν και ασφάλειαν της μόνης φιλτάτης μητρός μας, της δυστυχούς λέγω πατρίδος. Ναι, μα το ιερόν της πατρίδος όνομα, για την οποία και ζώμεν και κινούμεθα, μα την Ανάσταση αυτής. Κλαις. Όχι, δεν κλαίω. Πώς σας φάνηκε πως κλαίω? Δεν ξέρω τι μου ήρθε έτσι άξαφνα. Αδέρφια μου, αδέρφια. Και να δώσετε είδηση, αδερφοί, στην εφορία των ψαρών πως 2 καράβια του Σουλτάνος, το Σουλτάνο τον έχουμε μοχθηρό. Τα καράβια όμως, πως τα έχουμε τα καράβια στο συνθηματικό μας ιδίωμα? Για να δούμε. Κάπα, κανόνι, κάστρο, καπετάνιος. Αχα. Καράβι, γκαμίλα. Έστει, γκαμίλα. Και να δώσετε είδηση, αδερφοί, στην εφορία των ψαρών ότι 2 γκαμίλες του μοχθηρού βγήκανε στην άσπρη θάλασσα. Γκαμίλες στη θάλασσα, άμε γύρευε. Να κοιτάξουνε για αυτούς που γυρίζουνε στο Κούρσος. Τι πάνε, ποιος να είναι? Ποιος είναι? Εγώ, δικαίως. Παπαφλέσας, πότε ήρθε κιόλας? Καλώς όρισες, αδερφέ μου αγαπητέ. Καλώς σε βρήκα. Ό,τι φτάνω. Ρώτησα για το σπίτι σου, ήρθα, είδα φως, ανέβηκα. Είσαι μοναχός? Όπως βλέπεις, για να έρθεις εσύ τέτοια ώρα θα πει πως είναι χρία που δεν παίρνει αναβολή. Πέρασε, κάτσε. Μα ετοίμαζες, βλέπω, γράμματα για την πόστα. Να μην σε βγάλω από τη δουλειά σου, έρχομαι αύριο. Μη γνιάζεσαι, κάτσε, αδερφέ. Θέλω και από κοντά να μάθω πώς τα πέρασες στα φοβερά σου και επικίνδυνα ταξίδια. Πώς τα πέρασα? Έχω καλύτερα να μην κουβεντιάσουμε γι' αυτό. Έφυγα με τη μεγαλύτερη λαχτάρα, χωρίς να πάρω κοντά μου άλλο από τα εργαλεία της αποστολής μου. Ένα πετραχύλι διπλωμένο, ένα μικρό Ευαγγέλιο στον κόρφο και μια πύρινη λέξη γραμμένη εδώ βαθιά μες στην καρδιά μου. Λευτεριά. Πέρασα θάλασσες, ποτάμια, αλώνησα τις ηγεμονίες από τη μια άκρη στην άλλη. Μήνες και μήνες τώρα δεν ξέρω τι θα πει αναπαμός. Όχι λόγια, το ξέρεις καλύτερα από μένα. Είδες τα αφιερωτικά των εταίρων, τα είδες, μπλίκους ολάκερους. Γιατί τα λες αυτά? Γιατί ποτέ δεν είσαστε ευχαριστημένοι. Πότε σας στέει που μαψείς και πάω με το ζορμπαλίκι. Πότε πως δεν λογαριάζω κίνδυνο και δεν φυλάγομαι. Πότε πως μιλάω ανοιχτά, μου μετράτε ακόμα από μακριά και τις μπουκές που τρώω. Και φτάσανε να πούνε, λέει, πως δεν λυπάμαι τα γρόσια της εταιρείας. Και δώσ' του γραφές απάνω στις γραφές, ούλο παράπονα και νουθεσίες. Μα όλα τούτα θα πάρουν τέλος σήμερα. Πού πας? Να κλείσω την πόρτα. Γιατί? Έχω το λόγο μου. Μαχαίρι, για ποιον το έχεις αυτό? Δεν ξέρω. Μπορεί για σένα, μπορεί για μένα, μπορεί και για τους δυο. Κάθισε, αδερφέ και συναπόστολε. Θέλω να εξηγηθούμε για τα μυστήρια της εταιρείας. Αναγνωστόπουλε, κάθισε, σου είπα. Εσύ ξέρεις ποια είναι η αρχή. Και μιλάς και γράφεις και φέρνεσαι σαν να είσαι ο ίδιος στο κεφάλι. Και τι γυρεύεις τώρα? Θέλω κι εγώ να ξέρω. Θέλω κι εγώ να είμαι σαν εσένα. Θέλω με άλλα λόγια να μου πεις την αρχή και να με κάνεις μέλος της. Και όχι μέλος απλό, μα πρώτο. Και αν δεν το κάνω? Πώς είπες? Δεν θα βγει κανείς από εδώ μέσα. Και τα χαρτιά θα τα βρουνε απάνω μας κι όλο το έργο θα πάει στα χαμένα.
Πρώτη σου φορά που βλέπεις έναν άντρα στα αληθινά ελεύθερο. Και θα νιώθεις, πιστεύω τώρα, τι σόι πράγμα είναι η τύπη σου, τα χαρτιά σου και οι σφραγίδες σου μπροστά στην καυτερή ουσία της ανδριάς. Τώρα θα νιώθεις πόσο υποτακτικός έχω σταθεί να δέχομαι να με προστάζετε και να εκτελώ πυθύνια τις προσταγές σας την ώρα που θα μπορούσα εγώ να σας προστάζω. Έλα, τέλειωνε. Ξομολογήσου. Δεν υπάρχει αρχή, ούτε Ρουσία, ούτε Τσάρος, ούτε Καποδίστριας. Εμείς είμαστε μονάχα 4 άσημοι Γρεκοί. Ο Σκουφάς, ο Ξάνθος, ο Τσακάλοφ και ο ταπεινός εγώ που σου μιλάω. Βάλαμε στο μυαλό μας να στήσουμε αυτόν τον ατέλειωτο χορό που βλέπεις. Και το κρύψατε από μένα, μην γιοτέψω. Μα κανείς σας λοιπόν δεν θα με νιώσει. Το έχω 1000 βολές καλύτερα να είμαι στο λομόναχη παρά να καρτεράμω απ' άλλους. Τι να καρτεράμω ρε. Η λευτεριά δεν είναι ελεημοσύνη ούτε χάρισμα να σου τη δώσει άλλος. Είναι σαν τη γυναίκα. Την παίρνεις μοναχός σου με τη λαχτάρα σου και το σπαθί σου. Έτσι τον ονειρεύτηκα. Όμορφο παραμύθι που μαγνητίζει τις ψυχές και τις γιομίζει ενέργεια. Έλα, μη χάνουμε καιρό. Πάρε την πένα και γράφε τον διορισμό μου. Πάντα ο ίδιος παράφορος, αβάσταγος. Ο Αρχιμανδρίτης Δικαίος Γρηγόριος, γνωρίσας ήδη τους μεγάλους ιερείς των Ελευσινίων, συνιστάται ως τιούτος εις την εύνοιά των, όπως έχει χώραν εις τα συμβούλια των. Πάτα και τη βούλα. Από εδώ και μπρος θα γράφεις και εσύ σαν αρχή. Θα έχεις τα συνθηματικά σου στοιχεία, ένα α και ένα μη. Σπολάτη. Και τώρα θα πιστεύεις πως τούτο εδώ το χαρτί το γύρεψα από αλαφρόμυαλη φιλοδοξία, Γελιέσαι αν έχεις τέτοια στο μυαλό σου. Μου χρειάζεται. Αύριο φεύγω κιόλας. Από τα προχτές πήρα γραφή από τον κουλοχέρι να πάω να τον ανταμώσω. Τον κουλοχέρι? Ποιον κουλοχέρι? Πόσο αργείς να μπεις κάθε φορά στο νόημα. Έναν κουλοχέρι τρανό έχει το γένος, τον Υψηλάντη. Και σου δίνω απόψε ευχάριστο μαντάτο πως δέχτηκε την αρχηγία. Με κράζει να κουβεντιάσουμε για τον ξεσηκωμό. Και δεν ήθελα να πάω σαν απλός εταίρος. Θέλω να κουμαντάρω. Θέλω να τους βιάσω να ρίξουνε το ζάρι. Με ποιο τρόπο? Εσένα θα σου το πω. Γιατί λαχταράς κι εσύ τώρα τον ξεσηκωμό. Θα το φυλάξεις όμως μυστικό. Τους παίζω ένα παιχνίδι που θα βρεθούν αύριο με τάρματα στο χέρι χωρίς να νιώσουν και αυτοί το πώς. Σε αυτούς εκεί κάτω στο Μοριά γράφω κάθε μέρα πως είναι ούλα χαζίρι εδώ πάνω και πως δεν περιμένουν παρά την πρώτη του φεκιά για να κινήσουν. Σε αυτούς εκεί πάνω θα πάω τώρα να τους πω πως είναι ούλα έτοιμα εκεί κάτω στο Μοριά και πως δεν καρτερούν άλλο παρά το σύνθημα. Για το Θεό, μάζεψε τα χαρτιά σου. Γιατί, τι τρέχει? Ακούω πατήματα στη σκάλα. Μπορεί να είναι ο Τάθαρος ο δούλος μου. Δεν έχει τα πιστά μου πια. Σήμερα το πρωί τον έδιωξα. Τον είχα τσακώσει από καιρό σε ύποπτα κινήματα. Δεν θέλω να γίνει χαρτιά. Άνοιξε, Παπαδεφέντη. Εγώ είμαι το δούλο σου. Τι άνθρωπος είσαι εσύ, ωρε, που έχεις σκλάβο σου ένα πιστό του προφήτη, αφού ίδιος είσαι ραγιάς? Και πώς γυρνάς εδώ και εκεί, ωρε, και ζητάς να ξεσηκώσεις και τους άλλους ραγιάδες ενάντια στο Σουλτάνο? Είμαι καλόγερος, Εφέντη μου, και ιερέας του Θεού. Γυρίζω και διαβάζω ευχές στον ένα και στον άλλον και με πληρώνουν. Είναι μιλέτμπαση γοησερό. Εκεί στο σπίτι ανεβαίνεις, κατεβαίνεις, να δουλειά. Και το χέρι στο Ευαγγέλιο του ουρκίσα πάνω. Να τερματά μου, Εφέντη μου, το ευκολόι και το πετραχύλι. Και μην πιστεύεις αυτόν τον αχάριστο άνθρωπο. Τον μάζεψα γδιτό και πεινασμένο από το δρόμο και σύμφωνα με το Ευαγγέλιο που μας λέει να κάνουμε ψυχικά σε κάθε άνθρωπο, τον πήρα χωρίς να το ρωτήσω αν είναι Τούρκος. Ούτε αυτός μου το είπε. Έπαιρνα, Εφέντη μου, τη διακονία μου από το Πατριαρχείο και του δίνα τα μισά. Τον τρέφω και τον δίνω για την ψυχή μου. Αυτό μας προστάζει ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, ο Χαζρέτης σας, ο προφήτης μας. Και γιατί ετούτος να πει τα ψέματα, ωρε? Τον έδιωξα, Εφέντη μου, σήμερα το πρωί. Μου είχε πολύ νερό στα γένια μου και μου χάλασε τη σαπουνάδα. Είναι μιλέτμπαση, σε λέω, πιάστονα. Ούσμπε, έλα κοντά. Θα ψάξουμε το σπίτι σου και έτσι θα μάθουμε ποιος από τους δυο σας λέει την αλήθεια. Με τα χαράς, Εφέντη μου, με τα χαράς. Δώσε είδηση στο Μητροπολίτη Δέρκον. Είπες, ωραία? Τίποτα, Εφέντη μου, τίποτα. Λέω να πει τα χαιρετίσματα σε ένα Μητροπολίτη πατριώτη μου. Δεν
θα μας πιάσει εσύ. Ήρθαμε εδώ πέρα να σκεφτούμε, όχι να ακολουθήσουμε τη φλάση. Λες ότι φτάσεις. Ξέχασες μωρέ την επανάσταση του Ορλόφ, τα δάκρυα και τα αίματα των ραγιάδων. Φέρεις την ταραχή. Δεν αφήνεις να πάρουμε έτσι καμία απόφαση. Βραχνιάστε επειδή είστε στο ταβάνι. Σπάστε το τραπέζι με τις μπουνιές σας. Σκίστε τους χάρτες. Κάντε ό,τι σας φωτίσει ο ύψιστος. Μα δεν θα πνίξετε την αλήθεια. Και η αλήθεια φωνάζει. Ή τώρα ή ποτέ. Φίλοι μου αγαπητοί, ησυχάστε. Ησυχίαν παρακαλώ. Η ψηλότητά το πρίγκιπας υψηλάτης και αρχηγός μας θέλει να μιλήσει. Δεν τρεπόσαστε να μην καταφύνετε. Τώρα βλέπω, φίλε Ξάνθε, πόσο στοχαστική εστάθηκε η ιδέα σου να φέρομεν την συνεδρίαν εις τούτο το λαζαρέτον του Ισμαηλίου. Αν την είχαμε στην πολιτείαν, δεν θα αφήναμε με τα σφωνάς μας να κοιμηθούν ούτε άνθρωποι ούτε ζώα. Ας βάλομεν εις τάξιν τους λόγους μας, αδελφοί. Δύο θελήνε τα κεφάλαια των ζητημάτων μας. Αν πρέπει να κινήσουμε τώρα τον αγώνα ή να αναβάλομεν και πόσον. Και δεύτερον, πού πρέπει να κινηθεί αυτό στο πρώτον. Εις την Βλαχίαν, εις την Βασιλίδα ή τον Μορέαν. Θα είπομεν έκαστος με την σειράν την γνώμη μας, χωρίς ερεθισμούς και ταραχή. Φίλε Γρυπάρη, σε ακούομεν. Η υψηλότητά σου πιστεύω να γνωρίζει πώς αποκρίνει το Μέγας Κοραής στο πρώτο μας ερώτημα. Τι μου τις φέρνεις εδώ πέρα τις γνώμες των καλαμαράδων. Ο Κοραής μπορεί να είναι σοφός. Ποιος σοφός αν θες και από το Σοκράτη. Άμα όμως είναι για δουλειές σαν και αυτή που λέμε να βάλουμε εμείς μπροστά, δεν νογάει τίποτης. Με το συμπάθειο πριγκιπά μου, μα δεν μπορώ να ακούω χαζομάρες και αυτός ο βλογημένος της αραδιάζει με το σακί. Μα δεν μ' άφηκες ούτε να αποσώσω το στοχασμό. Ούτε θα σ' αφήσω. Τις ξέρουμε τις πάνσοβες γνώμες του Κοραή. Να φτιάξουμε, λέει, πρώτα συνειδήσεις και ύστερα αυτές θα φτιάξουνε τον αγώνα. Ζήσε μάη μου να φας τριφύλι. Εγώ του το γυρίζω ανάποδα. Εσύ λες οι αγωνιστές θα φτιάξουν τον αγώνα και εγώ σου λέω ο αγώνας θα φτιάξει τους αγωνιστές. Έπρεπε να μιλάς με περισσότερο σέβας για τον Κοραή. Έχει δίκιο που μας φωνάζει πως πρέπει να φτιάξουμε πρώτα τους Έλληνες και έπειτα την Ελλάδα. Χαζομάρες, Περεβέ. Δεν θα φτιάξουν οι Έλληνες στην Ελλάδα. Η Ελλάδα υπάρχει και ζει 3.000 χρόνια. Αυτή φτιάνει τους Έλληνες και είναι πάντα κοντά τους. Και τώρα που μιλάμε, να εκεί στη θύρα στέκει. Τις αλυσίδες δείχνει της σκλαβιάς της με βουρκωμένα μάτια. Τι θα αποκριθούμε, αδέρφια μου, σε αυτό το κλάμα. Καρτέρος που να φτιάξει Έλληνες ο Κοραής. Κάθε ώρα που περνάει άπραγη, κάθε στιγμή μαραίνει και ξεθοριάζει το σκοπό μας, ώσπου θα έρθει μια μέρα και θα έχει σβήσει ολότελα. Σε εξορκίζω, πριγκιπά μου. Άφησα αμέσως τούτο το κεφάλαιο και έλα γρήγορα στο άλλο. Από πού θα αρχίσει ο αγώνας? Θα κοπιάσομεν πολύ ως βλέπω, μέχρι ότου συνηθίσουμε να ακολουθόμεν μίαν τάξιν εις τους λόγους. Από πού θα αρχίσει ο αγώνας? Αν αποφασίσουμε να αρχίσει, από τούτα τα μέρη θα αρχίσει. Να, απ' την Βλαχιά. Κατάλαβα, Κυρνάβαρχε Κορφινέα, που μας φόρεσες τις παλέτες σου και τα γαλόνια σου και ήρθες εδώ πέρα να μας φτιάξεις. Θέλεις να είσαι κοντά στα σλέπια σου στο Δούναβι. Άφησέ μας να μιλήσουμε. Εσύ να πάψεις. Είσαι απλός εταίρος και είμαι αρχή. Λέω πως ο αγώνας πρέπει να αρχίσει από το Μοριά. Εκεί κάτω είναι ούλα έτοιμα. Και πρώτα απ' όλα οι ψυχές. Οι ψυχές. Και μη γελάτε. Οι μινίστροι της Ευρώπης μπορεί να μου σκεύουν από το φόβο του στα βρακιά τους άμα μπαίνουνε στο παλάτι του Πατισάχ. Ο Μοριάς όμως τούτη την ώρα που μιλάμε τον γράφει στα παλιά του τα γουρνοτσάρου. Δεν μου λες μωρέ παπά, πού τα βλέπεις όλα τούτα? Στον ύπνο σου? Και εσύ ο Ρεζάκα, πού τα βλέπω? Έπρεπε μωρέ να είχαμε φτερά, να πετάγαμε απόψε στο Μοριά, να μπούμε αύριο που ξημερώνει η Κυριακή σούλες στις εκκλησιές. Να δεηθούμε να έρθει στα συγκαλά. Για να ακούσουμε το καινούριο στοιχειρό της Θεοτόκου που φτιάξε ο δεσπότης Έλους, ο άνθιμος, να το ψέρνουνε ολούθε και να λέει «Δεύρωμήτερ Χριστού και ρίσε ημάς και κακομένους, τυραννικές απειλές και δεινή μανία των αγαρινών». Τα ακούτε μωρέ, αγαρινών!
Φόρα τους βρίζουνε μπροστά στο πλήρωμα. Και όταν τελειώνουν οι λειτουργίες, να βγούμε στα βουνά, στα καταράχια, στα διάσελα, στις ρεματιές, στις γιδόστρατες, να ακούσουμε τον τουφεκίδι των ραγιάδων που ρίχνουνε στο σημάδι για να μάθουν να χτυπάνε αύριο στο ψαχνό. Να μπούμε μέσα στα σπίτια, να δούμε τις γυναίκες. Μ' ακούτε, ωραία, τις γυναίκες. Να φτιάνουνε μπαρούτι στα γουδιά και να το παραχώνουνε σε κρυψώνες μυστικούς κάτω από τα μπάρια. Να ειδούμε τις τσούπες να φτιάνουνε φουσέκια στο μονοκάλυπο, με χαρτί από τις φυλάδες του σοφού σου Κοραΐφιλα γρυπάρι, για να τον κάνουνε κι αυτόν λιγάκι χρήσιμο στο γένος. Ούλα είναι έτοιμα εκεί κάτω. Και στρατός και φόδια και άρματα. Και δεν προσμένουν άλλον από σένα, πριγκιπά μου. Σαν μεσία σε καρτερούνε. Δεν θα προφτάσεις να πατήσεις το ποδάρι σου στη σκαρδαμούλα, και η φλόγα θα σηκωθεί και από τον ταΐγε το ψηλότερη. Όλα τούτα, υψηλότατε, είναι πολύ ωραία. Μα βρίσκομαι σε μεγάλη απορία. Πώς μπορεί ο δικαίος να μιλάει τόσο σίγουρα για το τι κάνει ο Μοριάς, αφού αυτός το πόδι του εκεί πέρα δεν το ματάβαλε ποτέ από την ημέρα που φύγε του φεκισμένος από τους Τούρκους? Και πάνε χρόνια. Όπως ξέρετε, όλοι έρχομαι από το Μοριά. Γύρισα πλήθος μέρη. Είδα κόσμο πολύ και φιλικούς και από τους άλλους. Μίλησα, παρατήρησα και σας λέω, όσα μας αραδιάζει απόψε ο Φλέσσας είναι ασύστατα. Πέρα ως πέρα, ως την τελευταία συλλαβή. Η υψηλότητά σου ξέρει πως κι εγώ γύρισα μυστικά όλο το Μοριά για να παρατηρήσω τα κινήματα Τούρκων και Γρεκών. Καμιά ετοιμασία δεν υπάρχει. Και δεν ξέρω τι να βάλω με το νου μου. Γελιέται ή θέλει να μας γελάσει ή και τα δυο μαζί. Αδελφοί μου, Περεβέ και Παπαδόπουλε, ότι ακούομεν υπερβολάς μεγάλας πρέπει να είναι βέβαιον. Ο Απόστολος της εταιρείας Αναγνωσταράς, όταν χρία έγινε διαρρυθμό να διορίσει την δύναμη των Τούρκων και Γρεκών εις Πελοπόννησον, επαρισίασε πινάκιον τερατολόγων. Φέρον 10.000 μόνον των μουσουλμανικών στρατών και 105.000 Γρεκούς ετοίμους οπλοφόρους προς τον αγώνα. Δεν ξέρω, πριγκιπά μου, τι λένε αυτοί, ούτε τα πινάκια που παρουσίασε ο Αναγνωσταράς. Εγώ για ό,τι λέω έχω την απόδειξη. Και να την. Τι είναι αυτά? Αρτζουάλια για σένα, πριγκιπά μου, σκεπασμένα με υπογραφές επίσημες που σου λένε πως είναι ούλα έτοιμα. Όλα έτοιμα. Πράγματι, υπογραφές σημαίνουσες. Πες μας, αρχηγέ, ονόματα. Αρβάλης, Χαραλάμπους, Κρεβατάς. Κρεβατάς. Μπορώ να δω, υψηλότατη, αυτές τις υπογραφές? Ορίστε. Δεν θα ήθελα να είχα μάτια τούτη τη στιγμή. Γιατί? Γιατί αυτές οι υπογραφές δεν μοιάζουν καθόλου με τούτες εδώ. Και είναι από τα ίδια πρόσωπα. Ποτάς να πεις πως το χαρτί αυτό δεν είναι γνήσιο και ότι αυτές οι υπογραφές είναι πλαστές? Εσύ το λες, μονάχο σου. Μα δεν ξέρεις πως αυτοί όπως και τόσοι άλλοι έχουν γραμματικούς? Οι γραμματικοί γράφουν, μα δεν υπογράφουν. Και ο πιο αγράμματος θα βάλει ένα σημάδι. Μη θα μου πεις πως είναι πλαστό και τούτο? Όχι, αυτό είναι γνήσιο. Περί τίνος πρόκειται σε αυτό? Είναι χαρτί των τελιγιανέων. Ξέρεις, υψηλότατε, τη μεγάλη φαμίλια του Μοριά, που του γράφουν πως είναι στο πλευρό τους ό,τι αποφασίσει. Μα δεν βλέπω τι σχέση μπορεί να έχει αυτό με τα παραμύθια που μας είπε πως είναι ούλα έτοιμα. Γιατί πράγμα θα μου έλεγαν πως είναι στο πλευρό μου αν δεν ήταν έτοιμοι να κουνηθούν? Ούλος ο Μοριάς είναι έτοιμος από τη μια άκρη στην άλλη. Κάτσε κάτω, παπά! Και να μου κάνεις τη χάρη να κοιτάς το ψαλτήρι σου. Πώς μπορείς να ξέρεις καλύτερα και από μένα τι γίνεται στο Μοριά? Εσύ λείπεις χρόνια και εγώ δεν είναι ούτε 8 μήνες που ήμουν εκεί πέρα. Ήσουν με αυτά τα μάτια που δεν βλέπουν τίποτα και με αυτή την κεφάλα που είναι γεμάτη άκερα. Σε μένα το λες αυτό! Ο αρχηγός θέλει να μιλήσει, ντροπή! Είναι ντροπή! Είναι χρία να αποβλέψομεν εις τα πράγματα ως φανερώνονται εις μας. Την πρώτην σημασίαν δεν έχει αν είναι γνήσιον τούτο το χαρτίον ή το άλλο, ούτε αν όσα είπε ο δικαίος είναι ή όχι αλήθη. Την πρώτην σημασίαν έχει, φίλοι μου, αυτός ο ίδιος. Με λόγους και χαρτία αμφισβητούμενα εδείχθη άξιος εδώ να μάχεται με ανθρώπους όπως ο Περεβός και ο Παπαδόπουλος, καλώς γινώσκονται στα πράγματα, και να κλονίζει με την τέχνην και την θέρμην του εμέ τον ίδιον. Ποιος δεν βλέπει τι θα ειδύνατο να κατορθώσει δια των σηκωμών του έθνους. Δέχομαι ότι καμία ετοιμασία δεν υπάρχει. Τον αποστέλω όμως να την κάμει και είμαι βέβαιος πως θα την κάμει. Έβγε! Αυτός είναι λόγος, αρχηγού. Άσε με, πριγκιπά μου, να φιλήσω το χέρι σου. Εσύ μονάχα με ένιωσες. Αν θα πάει πρέπει να του συστήσεις να προσέχει, ψηλότατε. Να κάνει τη δουλειά του πιο προσεκτικά, γιατί είναι κίνδυνος ούλα να φανερωθούν. Το μέρος είναι μικρό.
Ακούγεται το σκοτοπέταγμα της μύγας. Και αυτός εδώ δεν συνηθίζει να παίρνει καμιά προφύλαξη. Τώρα τελευταία, όπως μου γράφει Αναγνωστόπουλος, κόντεψε να τον ερίξει στον μπουντρούμι όπως τα τζίμπασης. Πώς αυτό? Τον πρόδωσε ο δούλος του, ένας τάταρος. Οι εχθροί θα βάζαν στο χέρι όλα τα χαρτιά της εταιρείας. Ο Μητροπολίτης Δέρκον μας εγκλήτωσε. Ώσπου να πάνε στο σπίτι του να ψάξουν, πρόφτασε να τα σηκώσει ούλα. Είναι αλήθεια αυτό? Αλήθεια θα είναι, πριγκιπά μου. Να ετοιμάσετε παρακαλώ αμέσως τα πληρεξούσια. Θα εξηγούν σε αυτούς ότι ο δικαίος είναι άλλος εγώ. Και θα τελειώνουν με αυτήν την φράση που σε παρακαλώ να την γράψεις με τα ίδια μου τα λόγια. Ακούω, υψηλότατε. Όταν έλθει η ευτυχεστάτη της ζωής μου ώρα, να καταφυλίσω το ιερόν της πατρίδος έδαφος και να ευρεθώ εις το μέσον των Πελοποννησίων, να είναι τα πάντα διατεταγμένα για να κινηθόμεν με την βοήθεια του Θεού. Η ώρα η καλή. Σε ευχαριστώ, πριγκιπά μου, που μου δώκες τα πιστά. Και σου κάνω όρκο πως θα ειδείς η Ελλάδα ελεύθερη, η στάχτη. Η συνέλευση σου οφείλει χάριτας, αγαπητέ Λόντο, δια την προσφορά του αρχοντικού σου δια τα συνεδριάσεις. Καλύτερο δεν θα μπορούσαμε να βρούμε στη Βοστίτσα. Εγώ τάχασα με το κουράγιο του. Δεν είναι μικρή δουλειά. Αν ο Θεός μην το δώσει, το μυστικό μας προδοθεί, πρώτος θα πάει τούτος. Και από το σπίτι δεν θα γλιτώσει τίποτης. Θα του βάλει φωτιά ο βοεβόδας. Ιστορίσέ μας, Άγιε Χριστιανουπόλεως, πώς τον ιδέασες τον Μπουνταλά, ή για να πω καλύτερα, πώς τον αποκοίμησες για τούτα τα καμώματά μας. Μέρες βασάνιζα το νου μου τι να μηχανευτώ και λέω πως το Άγιον Πνεύμα θα με φώτισε να έβρω εις το αρχείο της Επισκοπής ένα παλιό σουλτανικό φιρμάνι που δίνε την άδεια εις προεστούς και αρχιερείς να συνέλθουν και να αποφασίσουν την πώληση ενός των μετοχίων. Αυτό το φιρμάνι παρουσίασα στο βοηβόδα. Το τύραξε, το ξανατύραξε, το διάβασε, το ξαναδιάβασε. Αυτό ρε δεσπότη εφέντη, μου λέει, είναι φιρμάνι από τον καιρό του Μακαρίτη του προφήτη. Ποιος το ξέθαψε? Και ποια ήταν η απόκρισή σου? Εμείς στην εκκλησία, του λέω, αγά μου, δεν βιαζόμαστε σαν τη διοίκηση. Αν τα δικά σας πράγματα πάνε με το βοηδαραμπά, τα δικά μας περπατάνε με τη χελώνα. Με πίστεψε, δεν με πίστεψε, δεν μπόρεσα να καταλάβω. Δεν σε πίστεψε. Μα τότε πως έδωσε την άδεια? Όχι, δεσπότη μου, ακόμα δεν τους έμαθες τους αγάδες. Μας έδωσε την άδεια για να κάνουμε τη μάζοξη φανερά και να μπορέσει να ψαρέψει καλύτερα. Τον είδα το πρωί, ήταν ανήσυχος. Πάσκησε να μου πάρει λόγια. Κανένας δεν είναι ήσυχος από την ημέρα που ο καταραμένος ο Σωτηράκης ο Κουγιάς άνοιξε τα μάτια του Νεγκή Πεφέντη. Έχετε το νου σας, φώναξε στους μπέιδες. Οι ραγιάδες θα το ρίξουν στον Τούσκο και θα σας σκοτώσουν. Γι' αυτό πρέπει σήμερα, Φρατζή, να τρίξουμε τα δόντια μια και καλή σε αυτό το κατεργάρι που καρτερούμε εδώ. Το μάθατε τι είπε ο Κοπανίτσας, ο προεστός του Μισρός, άμα έμαθε πως ο δικαίος έφτασε στην Ύδρα. Αν είναι αυτός, παιδιά μου, που τον ξέρουμε εδώ πέρα με το όνομα Παπαφλέσσας, πάει, χαθήκαμε. Πρέπει να του δώσουμε να καταλάβει πως δεν θα παίξει με τα κεφάλια του Κοσμάκη. Και εγώ σας λέω πως θα μας βάλει μπροστά σαν τα γαλιά με το καλάμι. Μα πώς το λες αυτό, δεσπότη Προκόπη? Πως το λέω κύριε Ανδρέα Ζαΐμι, γιατί τα είδατε αυτά που γίνηκαν στην Ύδρα με τον Αρβάλη. Τον στείλαμε εκεί πέρα φρόνιμο νοικοκύρι να πάει να τον ξεψαχνίσει και μας τον έστειλε πίσω αντάρτη, ζουρλό για δέσιμο. Όπου σταθεί και όπου βρεθεί φωνάζει πως ζήγωσε ευλογημένη ώρα, πως όλα είναι έτοιμα και πως καμιά δύναμη δεν θα μπορέσει να αποδίσει το Μοριά να το ρίξει στο Λεβέντικο. Και άμα του δευτερώσεις λόγο, ανάβει πιο πολύ, θυμώνει, αφρίζει, βρίζει. Για να γλιτώσει κανένας από ανθρώπους σαν τον Παπαφλέσσα, πρέπει να τους βουλώνει το στόμα και να τους το βουλώνει μια για πάντα. Και θα του το φτιάχνα στα καλάβρητα. Του είχα στήσει καλή χωσιά. Μα βλέπεις, θα μυρίστηκε. Δεν ήρθε κατά μένα.
Έκοψε από αλλού. Νύχτα βγήκε στα Νάπλη, αρματωμένος σαν αστακός, με το δραγώνα, το Μάλι, το Σκλαβούνο και το Κεφαλονίδη, το καπετάν Πατρίκιο. Και νύχτα πάλι τράβηξε για το Άργος. Εκεί του φύλαγε καρτέρι ο Μπερούκας. Μα δεν στάθηκε πιο τυχερός από μένα. Του ξεγλίστρισε κι αυτό νου. Όπως κι αν έχει εδώ δεν μέλη να συναντήσει αρβάλιδες. Θα έβρει ανθρώπους συνηθισμένους τα πάντα να ζυγίζουν στην πλάστιγκα της ευθύνης προς το έθνος και την τύχη του. Ως φανερώνεται από όλην του την ενέργεια και από τις σορνίνιες που μας έστειλεν από την Ύδραν, όλο το τεχνασμά του είναι να μας εκθέσει στα όματα της εξουσίας και να μας βιάσει να τον ακολουθήσουμε θέλοντας και μη. Έργα όμως τόσο σπουδαία όπως αυτός ο γενικός ξεσηκωμός, που αν δεν επιτύχει μέλη να είναι η πλέον τρομερά καταστροφή δια το γένος, δεν πρέπει ποτέ να αποφασίζονται με βίαν και με ταραχήν. Όλοι οι νουνεχείς πρόκριτοι έχουν την ίδια γνώμη. Ακριβώς. Φοβάμαι πως μας έχει βάλει κιόλας στο σακείο διαολόπαπας. Και μονάχα αυτό που δεχτήκαμε να έρθουμε σε τούτη εδώ τη μάζοξη μας έχει ξεκαμπήσει πια στα μάτια της εξουσίας. Δεν αντιλέγω. Στάθηκε σφάλμα βαρύ. Τα πρόσωπά μας θα κινδυνεύσουν σκληρών κατατρεγμών. Έπρεπε όμως να κινδυνεύσομεν χάριν της ελπίδος να σώσομεν το γένος από τα δεινά που η αφροσύνη του ζητεί να ρίψει κατά της κεφαλής μας. Γι' αυτό θα ήταν σφάλμα δεύτερο και ακόμα πιο βαρύ, αγαπητέ Προκόπιε, αν ερχόμαστε εδώ να εξετάσομεν το ζήτημα όπου προβάλλει εκείνος, δηλαδή το πως θα κινηθεί ο αγών. Τέτοιο ζήτημα δεν πρέπει να εξετάσομεν. Εμείς έχουμε χρέος να πάμε στο άλλο, το βαθύτερο, αν πρέπει καν να κινηθόμεν. Παρακαλώ λοιπόν να με προσέξετε. Ζητώ πειθαρχία εις τους λόγους μας. Το σχέδιό μας είναι τούτο. Εγώ και ο άρχοντας Ανδρέας Ζαΐμις δεν θα ομιλόμεν διόλου εις την αρχήν. Θα τον αφήσουμε να κάνει πρώτος αυτός την εκθεσή του. Σεις τότε θα φέρετε τον λόγον εις τας οδηγίας που έστειλε από την Ύδραν. Θα ζητήσετε καθέκαστα και με ορμήν και διαμαρτυρίαν θα απορρίψετε τα πάντα ως αβάσιμα. Θα βρεθεί τότε αναγκασμένος να σκεπαστεί με το κύρος της εταιρείας, της αρχής του Υψηλάντη και να δείξει εις ποιον βαθμόν εκτείνονται τα πληρεξουσιά του. Τότε θα ομιλήσομεν ο άρχοντας Ζαΐμις κι εγώ, δια να αντικρούσομεν όχι των Ουτιδανών αυτών, αλλά τον πρίγκιπα. Και έχω ετοιμάσει εδώ τον ενδεκάλογον της Πελοποννήσου, 11 ερωτήσεις που θα τις ρίξω απάνω του σαν άξαφνη μπόρα. Και θα δούμε αν θα σταθεί ικανός να αποκριθεί μακάρι και σε μια από αυτές. Αυτός δεν φέρεται για την ώρα πουθενά. Και μας έχει εδώ να τον προσμένουμε τόσους κοτσαμπάσιδες, σαν να είμαστε τα γαϊδούρια του πατέρα του. Αφέντη, δυο ανθρώποι που μοιάζουν σαν γιάπηδες και έχουν κάτω από τις κάπες τους βαριές κουμπούνες και κοντοχάτζαρα. Θέλεις όλοι και καλά να ανεβούν υσφανοντά. Τους είπα πως η αφεντιά σου πρόσταξες να μην αφήσω κανένα να ανεβεί. Μα δεν θέλουν να ακούσουν. Νάτης κιόλας αφέντη, νάτης. Κάνει καλά του λόγου. Αρχόντι, δούλος ταπεινός. Είμαι ο Νικήτας, ο αδελφός του Αρχιμαντρίτη του Δικαίου. Εγώ είμαι ο Κεφάλας, φίλος από τα μικρά του χρόνια. Άλλον προσμέναμε κι άλλοι μας ήρθαν. Όπου κι αν είναι φτάνει. Σας έστειλε να μας το πείτε και να φύγετε? Όχι, θα κάτσουμε στο Συμβούλιο. Και γιατί αρματωθήκατε έτσι? Αυτό είναι δικός μας λογαριασμός. Είδαμε και στα Νάπλη και στο Άργος κάτι πράγματα πολύ παράξενα. Και είπαμε να μην αφήσουμε ποτέ μονάχο τον Αρχιμαντρίτη. Και περνάτε έτσι αρματωμένοι από την πολιτεία, μωρέ. Δεν φοβόσαστε την εξουσία? Όχι. Καλά, δεν συλλογέστε τώρα, γεια. Τι να συλλογιστούμε? Πως μπορεί αυτός να πληρώσει τα νταϊλίκια τα δικά σας? Ιερείς και προεστής σας χαιρετώ. Και φέρνω στα σεβάσμια πρόσωπά σας και το χαιρετισμό του τρανού μας αρχηγού, του Υψηλάντη. Πριν έρθουμε στην ομιλία για το σκοπό που έχετε προσκαλέσει τη μεγάλη του τη σύναξη, πρέπει να σας γνωρίσω και επίσημα το από πού και πώς έρχομαι διορισμένος. Ποιος κάνει το γραμματικό? Αυτός εδώ. Πάρε. Αυτό είναι το χαρτί μου. Είναι του Υψηλάντη. Τον διορίζει αντιπροσωπό του Σούλο το Μοριά με αυτά τα λόγια. Σούλο το Μοριά. Ο Αρχιμαντρίτης δικαίος είναι άλλος εγώ. Ορίστε λοιπόν, σε ακούμε, αφού είσαι ο άλλος αυτός. Αφού ύστερα από τόσα βάσανα δέχτηκε αδελφή μου ο πρίγκιπας Υψηλάντης στην αρχηγία της εταιρείας, μας έκραξε στο Ισμαήλι κάμποσα μέλη της αρχής
και διαλεκτούς εταίρους σε συμβούλια μεγάλα που κράτησαν νύχτες πολλές. Για να μπει σε πράξη ό,τι αποφασίσαμε σε εκείνα τα συμβούλια, αφού εξετάσαμε το κάθε τι από όλες τις μεριές, πρέπει χωρίς αναβολή να βάλουμε μπροστά μούλη μας στην καρδιά τις ορμήνιες που σας έστειλα. Δεν είναι λίγες μέρες από την Ύδρα. Αυτές δεν είναι ορμήνιες, είναι παλαβομάρες. Δεν βρέπεσαι, πώς κραίνεις έτσι? Και βέβαια είναι παλαβομάρες. Μας λες να κράξουμε από την πόλη πίσω τους βεκίλιδες. Μονάχα ένας αστόχαστος, ένας πετεινόμυαλος θα το είχε για τόσο εύκολο να κράξουμε τους βεκίλιδες από την πόλη. Τέτοια στιγμή, χωρίς ο αγάς να ανάψει από την υποψία και να μας περάσει ούλους αυτός το Μη σπούζετε, θα φεύγανε ένας-ένας, θα βρίσκανε προφάσεις. Αμυχηλίαρχη, διάβασε Φραντζή να ακούσουμε και τούτη τη σοφή ορμήνια. Πρέπει να γίνει κατά επαρχίαν η εκλογή ενός χιλιάρχου, έχοντας την άδεια να στρατολογήσει και να επιστήσει κατά την τάξη της χιλιαρχίας του αξιωματικούς. Ήτι εκατοντάρχους, πεντηκοντάρχους και δεκάρχους. Θα το έχεις τώρα γιατί υποτις φαίνεται. Έτσι για ένα ποτήρι νερό να βρεθούν σε κάθε επαρχία χιλίαρχοι και εκατόνταρχοι και πεντηκόνταρχοι και δέκαρχοι. Σαν δεν έχετε εδώ πέρα, τα Εφτάνησα είναι γεμάτα από πολεμικούς που κάθονται και τα βουνά από κλέφτες. Θα ρίξει πως είσαι ακόμα στο μοναστήρι της Ρεκίτσας που του φεκιώσουν με τους ανθρώπους του Χουσέιν Σερντάρι. Εδώ μιλάνε για ολάκερο το γένος, για γενικό ξεσηκωμό. Και μας γυρεύει στρατό 25.000 μωρέ. Πού θα τις χαζιρέψουμε κάτω από τη μύτη του Καϊμακάμι της Τροπολιτσάς και με την Τόπια, την Τουφέκια, την Παρουτόβολα. Και για όλα αυτά μας γυρεύεις να εκτεθούμε με γραπτή εγγύηση. Προτείνω να απορριφθούν προτάσεις τόσο μωρέ και απελπισμένε. Κι ως μη άκουσε κανενός είδους βάσιν και θεμελιώδης αποδείξεις. Είμαστε απόλυτα σύμφωνοι. Γρηγόρη, πατέρα Γρηγόρη, δεσποτάδες, αφεντάδες μου, φυλαχτείτε. Φυλαχτείτε. Ο βοηβόδας θέλει σώνει και καλά να μάθει γιατί είσαστε συναγμένοι όλοι εδώ. Και έκραξε στο σεράι του το σεντούκε μίνι και του έβαλε που λέει ο λόγος τα 7 καρφιά. Το μούτρο του ήταν πιο κόκκινο και από το φέση του την ώρα που κατέβαινε. Κανείς δεν αποκότησε να το ζυγώσει. Μα εγώ μαθες έδωσε Θεός και με γυναίκα. Δεν πιάνομαι και ο βοηβόδας κακό δεν βάνει με το φύλαγα ξέμακρα καραούλι. Καθώς προσπέρναγε τον ζύγωσα και κάνοντας πως του μιλάω για άλλα. Για το όνομα του Θεού του κάνω. Τι τους είπες? Πως ο ταξιάρχης λέει και το Μέγα Σπήλαιο, τα δυο τα μοναστήρια έχουν μια παλιά διαφορά λέει για το μετόχι της Ροδιάς. Και επειδή λέει δεν μπορούν να έρθουν σε συμβίβαση χρόνια τώρα, αναφερθήκανε στον Πατρίκ Χανέ και βγήκε λέει προς τα γη στους δεσποτάδες και στους προεστούς να πάνε λέει να ειδούνε και να πουλήσουν λέει την πέτρα του σκανδάλου και να μοιράσουν λέει τα γρόσας ή να μετάξει τους τα δυο τα μοναστήρια. Ήρθα πιλαλώντας να σας φέρω χαμπάρι γιατί ο βοηβόδας μπορεί να έρθει από ώρα. Να ξέρετε τι να του πείτε. Γεια σου Σωρή Αγγέλα, τα κατάφερες πάλι. Και τι ανακατώνεσαι εσύ ωρίς τις αντρίκες δουλειές? Εγώ τι ανακατώνομαι? Δεν είμαι εγώ γρεκιάθαρης και δεν νοιάζομαι για το ραγιά. 6 μέρες ταξίδι έκανα εγώ για να έρθω εδώ να σας φυλάω. Ο βοηβόδας έρχεται και τα δω. Μη σαλέψεις κανείς. Νικήτα κεφάλα της κάπες σας. Και εσύ Ωρή Αγγέλα χάσω από εδώ, γίνου μπουχός. Γρήγορα να γίνει με νερό και μια φούντα πρασινάδα από τις γλάστρες. Σηκωθείτε. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά πάντων δωρούμενος. Τι κάνετε εδώ ρε? Δεν βλέπεις αγά μου? Αγιάζομαι πριν αρχίσει το συμβούλιο. Και γιατί έχετε συμβούλιο ρε? Γιατί είστε συναγμένοι εδώ πέρα τόσοι κοτσαμπασίδες και προεστοί από όλες τις άκρες του Μοριά, ωραία? Τα δυο τα μοναστήρια, αγά μου, ο ταξιάρχης και το Μέγα Σπήλαιο. Για ρώτησα εσένα, ωραία. Εσένα δεν σε ξέρω. Πρώτη φορά σε βλέπω. Εγώ ρωτάω το Λόντο που τον ξέρω και με ξέρει. Ο ταξιάρχης και το Μέγα Σπήλαιο, αγά μου, έχουν μια παλιά διαφορά για τα βακούφια της Ροδιάς και τρώγονται χρόνια τώρα τα δυο τα μοναστήρια. Και από τον Πατρίκ Χανέ μας πρόσταξαν να δούμε πώς θα τα πουλήσουμε, να τους μοιράσουμε τα γρόσια, να πάψει ο φαγωμός. Ο Ηλέδυρ, ωραία. Ο Ηλέδυρ δεσποτάδες και κοτσαμπασίδες, ωραία. Ο Ηλέδυρ. Ο Ηλέδυρ, αγά. Ινσάαλλα. Και εσύ, ωραία παπά, τι χαλεύεις εδώ? Και από πού ήρθες, ωραία? Από τον Πατρίκ Χανέ, αγά μου, σταλμένος έξαρχος για τούτη τη δουλειά. Ο Ηλέδυρ, ωραία. Ο Ηλέδυρ, αγά μου. Ο Ηλέδυρ, αγά. Δεν θέλεις να κάτσεις, αγά μου, να ακούσεις ατόσου τις ομιλίες μας? Όχι. Θα παένω. Μια κουβέντα θα σας πω μονάχα.
Είναι λίγος καιρός που ακούγονται πολλά. Αυτά είναι από τα Γιάννενα, αγά μου. Τα λέει ο Αλίπασας για να γελάσει τη βασιλεία. Να κρατάει το σεφέρι στο μοριά και να μην το ρίξει απάνω του. Δεν τα ξέρω εγώ αυτά, ωραία. Τηράτε καλά, τη φτιάχνετε. Ο πολυχρονεμένος μας Σουλτάνος είναι σαν τον Αλλάχ και κανένας δεν τον βλέπει, μα το σπαθί του σαν αστροπελέκι φτάνει ως την άκρια της γης, ωραία. Ως την άκρια της γης, ωραία. Ο ηλέδυρο, ωραία. Ο ηλέδυρο. Ινσααλλάχ. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Δεν μ' άρεσαν τα μούτρα του την ώρα που φύγες. Γεμάτα φοβέρα ήταν τα λόγια. Ας ήταν ό,τι θέλει, τα μούτρα του και οι στοχασμοί του. Εμείς τη δουλειά μας. Όταν είπες πριν μπει ο βοηβόδας πως πρέπει το Συμβούλιο να κρίνει τις προτάσεις μου μωράς και απελπισμένας, δεν σκέφτηκες πως αυτές είναι οι αποφάσεις της ανωτάτης αρχής της εταιρείας, του ίδιου του Υψηλάντη? Διαβάστε τα χαρτιά που σας έγραψε και θα το δείτε. Τα διαβάσαμε, τα ξέρουμε απόξω. Τίποτα δεν μας λέει σε τούτα για ρούσικη βοήθεια. Στα πριν όμως όλα για αυτή μας μίλαγε. Εζητήθη όθεν έδι ιδέουσα βοήθεια και χορηγήθη αυθόνος. Αυτά μας έγραψε. Γιατί τώρα μας λέει πως πρέπει να κινήσουμε μονάχοι τον ξεσηκωμό? Πώς μπορούμε να πιστευτούμε σε πρόσωπα που τη μια μας λένε τούτο, την άλλη μας λένε άλλο και δεν έχουν καμιά σειρά στο στοχασμό? Τι είναι αυτά που κάθεστε και τσαμπουνάτε? Ο ίδιος ο Τσάρος είναι κεφαλής στον αγώνα και απόδειξε πως άφησε τον Υψηλάντη, άνθρωπο δικό του, του παλατιού του, να πάρει την αρχή της εταιρείας. 6.000 ρουμελιώτες παραδείγουν την πόλη στα αίματα και στη φωτιά. Είναι γεμάτος εταίρους ο Ντουνιάς. Οι μπάγκες ξεχύρισαν από τα πουλιά για τον αγώνα. Στην Ύδρα φτάσανε κιόλας 3.000 ντουφέκια, 300 βαρέλια μπαρούτι, 300 σπαθιά και 600.000 γρόσια μετρητά. Τρίδιπλα και τετράδιπλα φτάνουνε στο μοριά. Και ο πρίγκιπας δεν θα κατέβει άρμος και μονάχος, με σεφέρι, χάρτη και χρυσά. Όσα είπε ο Αρχιμανδρίτης δικαίως είναι άστατα, απελπισμένα, στασιαστικά, ιδιοτελή και σχεδόν μπερμπάντικα. Αν βάζαμε βάση σε τέτοια πράγματα, θα παίρναμε το δίχως άλλο το έθνος στο λαιμό μας και θα πέφτε στο κεφάλι μας το αιώνιο ανάθεμα. Όπως και μοναχοί σας το καταλαβαίνετε, από όσα είπε, τίποτα δεν είναι θετικό και σίγουρο για ένα έργο τόσο μεγάλο και δύσκολο. Αρχιμανδρίτα δικαίε, η συνέλευση δεν ζητεί από σένα λόγους παχής, αλλά αποκρίσεις συντόμους και θετικάς προς τας ερωτήσεις όπου έχω την εντολή να σου προβάλλω. Άκουσε μίαν προς μίαν και αποκρίθητη. Είναι σύμφωνον άπαντο γένος εις τον προκείμενον αγώνα και συνυπακούεται? Ναι. Η εταιρεία είναι απλωμένη ολούθε. Η εταιρεία δεν είναι άπαντο έθνος, Αρχιμανδρίτα δικαίε. Έχετε την γνώμη της Μακεδονίας, της Υπήρου, της Θεσσαλίας, της Ρούμελης, των ίσων του Αιγαίου, της Κρήτης? Φανερώσατε την στην συνέλευση. Αν όμως δεν την έχετε, πως τολμάτε εις αποφάσεις, οι οποίες θα είχαν επακόλουθα ως προς την τύχη αυτών. Όλο το έθνος σύσσωμο ποθεί τη λευτεριά. Γνωστόν τούτο. Έχετε όμως γνώμη όλου του έθνους ότι ο αγώνα ανάγκη να κινηθεί και να κινηθεί τώρα. Φανερώσατε την στην συνέλευση. Ολούθε όπου Γρεκοί Αρτζουάλια σκεπάζονται με χιλιάδες υπογραφές για τον ιερό σκοπό μας και τον Υψηλάντη. Φανέρωσε μας μίαν από αυτές τις αναφορές. Έχω ένα σωρό κοντά μου. Άμα αρθούν τα πράγματά μου από την Ύδρα, θα σας δείξω. Έρχομαι εις άλλο κεφάλαιον. Της η δύναμης του έθνους και είναι αρκετή στον σκοπό. Μη με ρωτάς εμένα. Ρώτα τα βουνά και τα λαγκάδια. Ρώτα την κλεφτουριά που 300 χρόνια τώρα μετά το πέσιμο της πόλης μάχεται στα βουνά τον τύρανο. Αυτήν να αναρωτήσεις, δέσποτα Γερμανέ. Και ακόμα τους σουλιώτες που βαστάξανε τον πόλεμο χρόνια και χρόνια. Αν τόσοι λίγοι αποκοτήσανε τέτοια μεγάλα έργα που τράνταξαν τον τύρανο, δεν πρέπει να ελπίζει το έθνος ολάκερο σε μεγαλύτερα όταν ξεσηκωθεί? Δεν τυράτε τον Αλίπασά που έχει σηκώσει κεφάλι στο Σουλτάνο? Έχει και κοινή στρατούς αυτός. Πού είναι η δική μας ετοιμασία? Πού τα εφόδια, πού τα άρματα, πού χρήματα, πού στρατός πεπαιδευμένος, πού στόλος εφοδιασμένος? Θείον αρχηγόν έρχομαι εδώ εις την Πελοπόννησον για να αντιπαλέσει το τρομερότατο των θηρίων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας εις περίσταση μιας εποχής και στιγμής απελπισίας.
Οι λαοί μας είναι όχι μόνο άοπλοι, αλλά και άπειροι της οπλοφορίας, που δεν καν γνωρίζοντες πως γεμίζονται τα όπλα. Αν οι λαοί δεν οπλοφορήσουν, δέσποτα Γερμανέ, πώς θα μάθουνε να γεμίζουν τα όπλα? Κι αν δεν πολεμήσουνε, πώς θα λάβουν πείραν πολεμική? Κι αν δεν γίνουνε στρατοί και πόλεμοι, πώς θα ξεφυτρώσουνε στρατηγοί? Αν καρτεράτε ο Ραγιάς να βγει πολεμικός από τον ύπνο της σκλαβιάς του, πέστε κάλλιο πως δεν στέργεται τη λευτεριά, ούτε τον αγώνα στο όνομά της. Άφησε τους φακείς λόγους. Γνωρίζω το αίτιον της βίας σου. Άρπαξ, απατεών και εξονέστατος ως είσαι, οθείς τα πράγματα εις ταραχήν, προσμένω να πλουτίσεις από λάθηρα. Για μένα είναι αυτά τα λόγια. Όχι, τον αγγίξει κώθηκε. Για όνομα του Θεού, βάλτε με το νου σας πως όξω από την πόρτα αυτή στέκει ο τύραννος. Στις βρισιές σου δεν θα αποκριθώ. Ένα λόγο θα πω σε όλους. Βάλτε το καλά μες στο μυαλό σας. Χωρίς δικά μας άρματα, όσο μεγάλη κι αν ήταν η ρούσικη βοήθεια, δεν θα φελούσε τίποτα. Ποιοι θέλετε να αρμοτωθούνε και να ρηχτούνε στον αγώνα πρώτοι, αν όχι εμείς? Στη Ρούμαλη πάνε κι έρχονται στρατοί σουλτανικοί για τον Αλή Πασά. Πώς θα κουνηθούν οι Ρουμελιώτες? Την ώρα τούτη ο Μοριάς είναι μονάχα λαφρωμένος. Αυτός μπορεί να κουνηθεί και θα κουνηθεί. Θέτε δε θέτε! Χίλιοι παλιαρβανιτάδες τον φυλάνε. Θα τους χτυπήσει ο μοναχός μου. Έχω διαταγές ρητές και να τις ψηφίσω δεν μπορώ. 1000 πισινοχωρίτες και σαμπαζότες μισθοφόρους θα πάρω, κι άλλους τόσους μανιάτες, και θα την κάνω την επανάσταση όπως έχω προσταχθεί. Και τότε όποιους οι αγάδες βρίσκουν εξαρμάτωτους, ας τους χρεμάνε κι ας καίνε τα χωριά τους κι ας παίρνουνε το βιός τους και τις γυναίκες τους. Πάμε ρε, πάμε. Μια χαρά τα καταφέρνεις, Οριαγγέλα. Κάνεις τον κατάσκοπο, τον ταχυδρόμο, τον καραούλι, ακόμα και τον παλικαρά. Αν το ήξερα πως είσαι τόσο άξια, δεν θα χάλαγα το μυαλό μου να βρίσκω άλλους. Θα έλεγα στην εταιρεία να σε βάλει πρώτο απόστολο μες στο Μοριά. Μη με ανακατώνεις εμένα με εταιρείες. Εγώ για σένα τα φτιάνω όλα τούτα. Εσύ με έκανες να νοιάζομαι το Ραγιά και να ποθώ τη λευτεριά. Να, πάρε αυτά. Είναι 10.000 γρόσα. Θα τα κρύψα πάνω σου, ξέρεις. Τι είναι στο ταδόκο? Του Νικήτα. Να και τούτη τη γραφή που του έχω ετοιμασμένη. Και έχει κακομοίρα μου τα μάτια σου, όχι 4, μα 14. Μιλάει και σου παραπέσει. Ξέρεις τι λέω μέσα? Τι? Άκου το για καλό και για κακό. Θα κατέβει στη Μάνη με 200 μάλογα και μουλάρια και θα τραβήξει ολόησα για τον Αρμυρό. Θα δει αραγμένο το καράβι να του πεις με τα μπαρούτια και το μολύβι που μας στέλνουν οι Αϊβαλιώτες και οι Σμυρναίοι. Να συναγρικηθεί με το Μέξι τον καπετάνιο, νύχτα να ξεφορτώσουν. Το κάθε παλικάρι θα πάρει στον ώμο του από ένα βαρελάκι μπαρούτι των 12 οκαδών και το μολύβι θα το φορτώσουν στα ζωντανά. Ναι, και κατάλαβα και θα ανεβούμε κατά εδώ. Δεν κατάλαβες τίποτα. Θα τραβήξουνε πες για την Καλαμάτα. Θα κολλήσουνε στο βουνό. Ο Μοριάς του την ώρα είναι λαγούμι γεμάτο με μπαρούτι. Δεν του λείπει παρά το φικίλι για να τον τεινάξει στον αγέρα. Ναι, έχει γεια. Και τύρα να μου φυλάς το φλέσα. Ώρα καλή. Να γίνουν όλα όπως σου είπα. Κι άμα θα ξανασμίξουμε, να δώσει ο παντοδύναμος στο χώμα του τον ανελεύθερο. Αμήν. Ανακατώνομαι με τον κόσμο, βοηβόδα μου. Κουβεντιάζω με τον ένα και τον άλλο και κάτι μυρίζομαι. Και αφού ήρθε ο λόγος θα σου το πω. Δεν θα σου πω τον άνθρωπο, την κουβέντα θα σου πω. Είναι φτωχός Ραγιάς και έχει δει καλό από μένα. Και μπόσικος καθώς είναι ούλοι τους, ήρθε τη νύχτα χτες και μου το κένωσε. Εμείς θα το ρίξουμε στο λεβέντικο, μου λέει.
Και το κεφάλι του Αρναουτογλου θα το βάλουμε στα λάτι σαν τις ελιές και θα το στείλουμε πεσκέση στο Σουλτάνο. Τι λες με, έτσι σου είπε? Και λέει πως είναι στο χέρι του να το κάνουν. Εγώ δεν δίνω ένα παρά. Για σένα ήρθα να σου τα πω για να τα ξέρεις. Το βλέπεις αυτό που ασπρίζει εκεί ψηλά? Το μοναστήρι λες Πέλιος? Ναι σκιαγά μου, εκεί θα μαζοχτούνε λέει. Και έχουνε λέει καπετάνιο ένα σεϊτάν παπά, ένα φλέσσα που τον ξέρω από καλόγερο. Έχουμε αλλάξει τουφεκές με δάφτον. Και σου λέω είναι άξιος να το κάνει. Οσμάν! Αγά μου. Το κάνω κι άλλοι. Ναι σκιαγά μου. Και κράξε το Χασάν Κοκκίνη, το μπλούμπες να έρθει κοντά μου. Πρώτη μου δουλειά να τσακώσω στη στιγμή τους κουτσομπασίδες να βαστάω ρέμια. Το κάνω κι άλλοι αγά μου. Ένας λόγος βγήκε σήμερα το πρωί πως το ίδιο έκαμε και ο Καϊμακάμις στην Τροπολιτσά. Τίποτης δεν φαίνεται. Οι απρόκαμα να περάσουνε τη νύχτα για είναι μηνεσμένοι μέσα στο δασωμένο. Να πάρε και τυρά ρε Χουσέιν. Απ' τα πολλά δέντρα ως το ξέφωτο. Θα δεις τίποτης? Να τους. Εδώ είναι. Ίσα στο ξάγναντο. Και δεν είναι λίγοι τυρά. Μαυρίζουν. Είναι σαν τα μυρμήγκια μπροστά στη μερμηγκότρυπα. Τι είναι τούτα μπρε Χασάν Κοκκίνη? Τι σούρτα φέρτα τώρα γιάδων? Τι παρούτια στην πηγάδια, τι καμώματα παράξενα. Κάτι χαλεύουν τούτη δόξα πίσω σου. Ούλα θα τα δούμε τώρα με την αφεντιά σου. Το καθένα με την τάξη του. Σήμερα στην αυγή ξεκίνησε για την Τροπολιτσά ο Μουράτης. Το ξέρεις σε λόγους το Μουράτη, τον αδελφό του Χότζα. Δεν είχε προκάμει να βγει από την Καλαμάτα και ακούει ένα ραγιά να τον προστάζει. Στάσου ωραία. Ο Μουράτης θάρεψε πως χωρατεύει. Γιατί ποτέ σε ένας ραγιάς δεν είχε αποκοτήσει να κουβεντιάσει έτσι σε έναν Οσμανλή και τράβηξε το δρόμο του. Ένα μπαμ ακούστηκε αφέντη μου και ο Μουράτης οριάστηκε στον τόπο. Και καθώς δεν μ' αρέσανε κάτι άλλα σημάδια στους ραγιάδες, είπα να βάλω χερικό στους γκοτζαμπάσιδες για να έχουμε τι να κρατάμε. Και να που σόφερα 2-3. Μια ζυγάστε μπρε ραγιάδες. Για πάρτε το κάνω κι άλλοι. Για τυράτε στο βουνό Καρσί. Και τώρα πέστε μου μπρε, τι άνθρωποι είναι τούτοι που κολλάνε στο μοναστήρι σέρνοντας τόσα ζωντανά? Φτωχοί αγωγιάτες είναι αγά μου. Ναι. Αγωγιάτες. Ναι σκιαγά μου, φτωχοί αγωγιάτες. Αγωγιάτες οι συφοριασμένοι. Και τι είναι αυτό που κουβαλάνε μπρε μέσα σε κάτι βαρέλια? Αλάτι αγά μου. Ναι σκιαλάτι. Αλάτι αγά μου για τα βοριά. Τι αλάτι μπρε μου τσαμπουνάτε? Τι θα το κάνουνε τούτοι φτωχοί αγωγιάτες τόσα φορτώματα αλάτι? Ακούς βοηβόδα μου? Ακούτε κι εσείς μπρε? Κάτι θα ξεφορτώνουνε αγά. Τι ξεφορτώνουν μπρε, ακούω τουφεκές. Αν η αφεντιά σου ακούει τουφεκές που λέει ο λόγος, τουφεκές δεν άνε. Ένας καβαλάρης. Τι καβαλάρης μπρε, δικός μας η ραγιάς? Δικός μας αφέντη, όμπαση, Σουαρής. Και λέει να πάει λέει η αφεντιά στη στιγμή στην εκκλησιά. Τι χαζομάρες είναι αυτές, τι εκκλησιά μου τζαμπουνάς? Τι να κάνω στην εκκλησιά μπρε? Είναι λέει συναγμένοι λέει κοτσαμπασίδες του ραγιά. Και να πας λέει να σου μιλήσουν. Και γιατί δεν έρχονται στο κονάκι μπρε παρά να πάω εγώ? Δεν ξέρω αφέντη τους έχει πιάσει σήμερα. Είναι μαζεμένοι λέει και τραγουδάνε λέει ένα τραγούδι αλλιώτικο. Και είναι και κάτι άλλο λέει που έχουν άρματα και του βεκάνε. Κατέβα να μιλήσει με τον όμπαση, δεν λέει μοναχός να στα πει εκείνος. Πάμε μπρε Χουσέιν. Κατέβασε ότι στο Κιζάνι να μάθουν να φορτώνουν τραγούδια, να κουβαλάνε αλάτια και να σφαίνουν μπαρούτια στα πηγάδια. Τι είναι τούτο που μας έκαμε? Μας έχασε. Θα μας το πάρει το κεφάλι. Για να τον αποκοιμήσω έπρεπε να σας πιάσω. Μα κάντε υπομονή κι ούλα θα βγούνε σε καλό. Αυτές οι ντουφέκες που ακούσατε είναι οι σαμπαζότες και οι πισινοχωρίτες. Είναι ο Παπαφλέσσας με τα παλικάρια του. Είμαι συναγρικημένος με δάφτους. Άκουσε εκεί να πάω στην εκκλησιά, δεν τρελάθηκα. Τους μήνασα με τον όμπαση να γκρεμιστούν να πάνε στα σπίτια τους. Να μην τους πιάσω και τους ρίξω ούλους στο Κιζάνι. Και τώρα ελάτε εσείς μπρε, μπέσα για μπέσα. Είσαστε πιστοί στο Σουλτάνο? Πιστοί αγά μου. Μπορείτε να αρματώσετε ραγιάδες να φυλάξουν την πολιτεία? Ακούτε με? Ακούσαμε αγά μου. Οι τουφεκές σηκώνουν στο κονάκι. Κλέπτες αγά μου, κλέπτες. Τι κλέφτες και κουτσαμπαχίδες μπρε? Όλοι το ίδιο πράγμα είσαστε φλαμμοραγιάδες. Πιάστε τις πόρτες, τα παράθυρα και εσύ βρε Χουσέιν, κατέβασέ μου στο Κιζάνι αυτούς εδώ τους μουσαφίριδες.
Μη κουνηθεί κανένας. Θα το πληρώσει με το κεφάλι του όποιος του φεκίσει. Είναι η φωνή του. Είναι αυτός ο ίδιος ο Σεϊτάν Παπάς ο Φλέσσας. Στον τόπο να λείπουν τα λόφελα καμώματα. Το έχω σωσμένο το κονάκι. Άρχοντα Βοεβόδα, σε χαιρετώ. Και εσένα, παλιέ μου φίλε Χουσεΐν. Την ημέρα που μη σε βαθυμάσαι ύστερα από τη δουλειά με τα κάρβουνα, σου είχα δώσει μια υπόσχεση πως θα γυρίσω πίσω, είδες πότης ή πασάς. Και να που δεν σε γέλασα, γυρίζω και τα δυο. Και κάτι παραπάνω. Απ' τον Αλλάχ και στα χέρια σου. Κεφάλι προσκυνημένο δεν κόβεται, λέει ένας λόγος, και τον ξέρεις καλά. Σήμερα δεν είναι μέρα για εκδίκηση. Τυρά τόξο, χαρά Θεού. Τα μάτια μου δεν χορταίνουνε την ομορφιά της πατρίδας που λαχτάριζα τόσα χρόνια στην ξενιτιά. Ούλα λουλουδισμένα, παντού μες στον αγέρα λαλεί το χελιδόνι. Για να γιορτάσει μαζί με εμάς στολίστηκε και πλάση. Δεν μπαίνω σαν οχτρός, μπαίνω σαν φίλος. Τι φίλος μπρε μουρλόμπαμπα, τι φίλος. Τι πράγματα είναι αυτά να που κάνετε. Και τι κλεφτουδιές όπου με αυτές θα χάσετε το ραγιά. Και που σε εσάς τους ίδιους δεν θα βγει σε καλό. 3 γραφές απανωτές έχω στείλει στην Τροπολίτσα. Δεν συλλογάστε πως ώρα την ώρα θα κατέβουνε στρατοί να σας τσακίσουν. Μα οι γραφές σου, πάρτες. Καμιά γραφή σου δεν πάει πουθενά. Τις πιάνουν τα καραούλια. Είναι ζωσμένη καλαμάτα. Μάταια καρτερά σε φέρει Σουλεϊμάν. Από το μέρος του Πελάου ίδρας, πέτσες και ψαρά θα σε έχουν μπλοκάρει σαν μαύριο με τα καράβια τους. Και από το μέρος της Στεριάς χιλιάδες παλικάρια. Από την Καλαμάτα ως τη Ρούμελη. Τους ακούς, ζυγώνουν, έρχονται, φτάνουν. Δεν είναι κλεφταδουλειές αυτές, Σουλεϊμάν. Ούτε είναι κλέφτες αυτοί που πιάνουν τάρματα. Είναι η μανιαδουλειά με τον Πετρόμπεϊ. Είναι ένα έθνος ολάκερο που γυρεύει λευτεριά. Κάσταν και εσύ εμπρε Χουσεΐν. Εβγάτε και χτυπάτε στο σχολό. Αφού το φέρνει έτσι ο Αλλάχ, σαν Τούρκιας παμαλεπινή. Γιατί κάνεις έτσι, Βοεβόδα μου? Φίλοι θα μείνουμε όπως πρώτα. Μονάχα το χαράτσι που πληρώναμε τόσα χρόνια θα το πληρώνετε από εδώ και μπρος εσείς σε εμάς. Τι κάθεσαι, μωρέ! Τι καθόσαστε εδώ μέσα κλεισμένοι? Μωρέ, βγάτε να δείτε το θάμα που δεν ματάγινε στον κόσμο. Ο Λούθε αστράφτη, λαμποκοπάει και αντιφεγγίζει ο τόπος. Μπροστά πάνε τα εξαυτέρουγα, ο Τίμιος Σταυρός και το Βαγγέλιο. 24 δεσποτάδες, διάκοι και παπάδες κατεβαίνουν την ώρα τούτη στο ποτάμι να ψάλουν τη λειτουργία της λευτεριάς. Και πίσω οι καπεταναίοι πάνω στα περήφανα φαριά τους που φρουμάζουν και κλιμητράνε. Ο Πέης και Αναγνωσταράς, ο Κολοκοτρώνης και ο Καπετανάκης, ο Μούρτζινος και ο Νικηταράς, ο Παπατσόνης και ο Κιβέλος, ο Κατσής και ο Μητροπέτροβας, ο Κουτράκος και ο Πατριαρχέας. Ούλη της λεβεντιά, τεχνή και προυνταρόκορμη και πρώτο μπόι. Μπρούτζινα μου, τραγίστηκα, δυο πιθαμές μου. Κι άλλοι με κάτι γένια που ανοίγουν πάνω στα στήθια τους τα δασωμένα σαν ρηπίδια. Και κλαίνε και γελάνε σαν μικρά παιδιά. Και κλαίνε και γελάνε σαν ζουρλί και αλλάζουνε φιλιά. Και γύρω τους τα παλικάρια θαμάζουνε και βουίζουνε. Ούτε στο κονάκι τούτο εδώ της Καλαμάτας αμανάβανε τα φώτα και το κουρμπάν Μπαϊράμι και καίγατε φωτιές. Δεν τρέξανε ποτέ στόσοι λαοί. Κι είναι όλοι αρματωμένοι. Όσοι δεν έχουν τουφέ και έχουν χατζάρι. Και όσοι δεν έχουν χατζάρι έχουν κοντάρι. Και όσοι δεν έχουν κοντάρι, άλλο παξαρό τη φτάσανε. Μακάρι και μια σούβλα. Οι νοικοκυρές και τσούπες στολιστήκανε με τσιτσιμίδες και πάνω από κοντά. Τα παλικάρια τους αρπάζουνε τις ποδιές και τα τσιπέρια και τα κάνουνε μπαϊράκια. Να, τη δική μου στα δυο την έσκησε ο Μητροπέτροβας. Έφτιαξε απάνω ένα σταυρό και ανεμίζει τώρα στον αγέρα. Παντιγέρα περήφανη στο κοντάρι του Παπατούρτα. Έβγα! Έβγα, μωρέ, να δεις! Σε κράζουνε! Έλληνες! Η ώρα έφτασε! Το στάδιο της δόξας και της λευτεριάς ανοίχτηκε! Μη φοβηθείτε τίποτα και μην ξεχνάτε ποτέ το χρέος σας σε Θεό και σε πατρίδα! Λευτεριά ή θάνατος! Λευτεριά ή θάνατος! Λευτεριά ή θάνατος! Τι φωνάζουνε μπρε παπά, τι λένε? Τίποτα, Βοεβόδα μου, δεν λένε τίποτα. 3 λεξούλες, 3 μικρές λεξούλες. Λευτεριά ή θάνατος. Αυτό λένε. Και εις καιρόν και εις περίστασιν καθήν ήθελες ερωτηθεί, στρατηγέ?
Τύρα να γράφεις παστρικά ωραία τη Αμενέ, γιατί ο γραμματικός του Γκούρα ξέρει τα ίδια γράμματα με δάφτον. Τότε τα προκόψαμε, σιωρ Μινίστρο. Δεν σου είπα ωραία ότι δεν θέλω να με λες Μινίστρο. Μα αφού είσαι υπουργός, πώς να σε πω. Και είσαι ανώτερος από όλους. Γιατί είσαι 2 φορές Μινίστρος των εσωτερικών και της αστυνομίας. Ο Κολέτης το φυσάει και δεν κρυώνει και ασουκάει το φύλλο. Αναγούλες. Θα το πιστέψω ρε της Αμενέ. Θυμάμαι τον πόλεμο και αναστενάζω. Το πάρσιμο της Ντροπολιτσάς, το λιάνισμα του Δράμαλη. Τα Γιονόρη, τον Αϊσώστη. Αυτή ήταν ζωή ωραία της Αμενέ. Όχι να είσαι σαν φυλακωμένος μέσα σε αυτούνα τα 4 ντουβάρια, να μου τζαλώνεις χαρτιά και να σοφίζεσαι με τι τρόπο θα γελάσεις τον ένα και τον άλλο. Έτσι είσαι και τρανός μες στους τρανούς. Κι εγώ γραμματικό σου. Η Αγγέλα Αφέντη. Καλά, μπάστινε. Ωραία, πώς σε φτιάξαν έτσι ωραία Αγγέλα. Που με ντύσανε έτσι. Η καινούργια η μοδίστρα. Να, με φραγκέψανε και εμένα όπως σε λίγο θα φραγκέψουνε όλο το ρωμαϊκό. Όμορφα μα την αλήθεια. Με κατέβασες εδώ στα Νάπολη, με μασκάρεψες με τούτα εδώ για να σου κάνω τις δουλειές σου και με περιγελάς κιόλας. Έλα, λέγε και γρήγορα, ο καιρός μου είναι λίγος. Ναι, δεν είναι από αυτά που σου λέω μπροστά σε αυτόν. Σύρω να φουμάρεις ένα τσιμπούκι ωραία της Αμενέ και τύρα μην αργήσεις. Άλλο που δεν θέλω, σιωρ Μινίστρο. Έλα, κάτσε. Είναι τίποτη σπουδαίο. Ναι, και αυτός ο Αμερικάνος. Ποιος από όλους, αυτός ο Χάου? Ναι, αυτός με την καπελάρα ως τα αυτιά. Άμα έφυγε από το σπίτι σου, τράβηξε όλο ίσας του Κολέτη. Έκατσε πολύ. Έφυγε στις 2 από τα μεσάνυχτα. Μωρέ, τι λες. Τι να μαγειρεύει με δάφτον ο διαβολογιατρός. Κάτι μπόρεσα να ψαρέψω από αυτή τη χαζή τη Βασιλική, την ξέρεις, τη φιλενάδα του. Επίτηδες λέει τον έστειλε ο Κολέτης τον Αμερικάνο στο σπίτι σου. Για να σε δει, λέει, που γλυκοσαλιάζεις με τις καραφαντώνες, αν δεν τρέπεσαι. Και να δει, λέει, που δεν θελάς σε τίποτης, έτσι παραλυμένος που είσαι, αν δεν τρέπεσαι. Και να το περάσει, λέει, σούλες στις γαζέτες και κάτω στο Νιόρκι, στην Αμέρικα. Πως το τρανότερο μυαλό, λέει, μέσα στα Νάπολη το σήμερα δεν είσαι εσύ, μα ο Κολέτης, σαν δεν τρέπεσαι. Η Βασιλική τα λέει αυτά οριγιά η ζούλια σου. Εγώ, και τι να ζουλέψω, χαρά στις φοράδες που θα ζουλέψω. Ακούς, έπρεπε να ήταν άλλοι. Να βλέπεις αν θα σου έκανε το σπιούνο. Και στο λέω να το ξέρεις. Ακούς, βαρέθηκα, δεν θα σε μεταδουλέψω. Να, χτες το βραδάκι που φύλαγα κατά πως μου είπες παρέκει από τη Μαντός της Μαυρογέννης για να δω ποιος είναι και τι. Δεν θα αφήσω κανένα να τα ακούσει, όχι. Εμπεσίλ, ιδιό! Θα εμποδίσεις εσύ τη Μαντό τη Μαυρογέννης να την αφήσω. Απάνω στην ώρα η ίδια είναι η ίδια. Τι κακό είναι τούτο με τους μινίστρους του Κουντουριώτη. Ο καθής έχει στην πόρτα του ένα ζώο. Ο Κολέτης μίαν μαϊμούν και εσύ έναν γορίλαν με ανθρωπίνη φωνή. Μη βρεις το παλικάρι, κύρα Μαντό. Εδώ είσαι στη σπιούνα. Ήρθες να του πεις τι είδες και τι άκουσες. Ξέρεις τι σου κάνω να σε ξαναδώσει μας στο σπίτι μου. Για κόπιασε. Δεν είμαι κυράτσα μυρουδάτη. Εγώ είμαι χωριάτα. Σε σκίζω σαν σαρδέλα. Ησυχάστε, μη σκούζετε έτσι. Στοχαστείτε που βρισκόσαστε. Ήρθα εδώ να κάνω την προτεστασιόν μου. Δεν θέλω να την ξαναδώσει μας στο σπίτι μου. Ούτε στις πολιτικές σας ανακατώνομαι, ούτε στα παρτίδα σας, ούτε στις φαγωμάρες σας για να μου βάζετε σπιούνους. Δεν σου βάλε κανείς σπιούνους. Τι φωνάζεις, τι γυρεύεις. Γυρεύω αυτό που μου απαρθενεύει. Qu'on me laisse tranquille chez moi. Να μ' αφήσουν ήσυχοι. Αν με βρίζεις, μη μου τα λες φράγκικα, πες τα μου ρωμαίικα για να σου δώσω την απόκριση. Και μη με ματαπείς πιούνα, γιατί στάβγαλα τα μάτια. Είπα, μη σκούζετε. Πες της να βγει έξω. Θέλω να σου μιλήσω. Αν δεν που θα βγω, γιατί το θες του λόγου σου. Nom de Dieu, qu'elle est impertinente. Αγγέλα, κάνε μου σε παρακαλώ. Μωρέ, δεν πάω πουθενά. Ό,τι έχει να πει να στο πει μπροστά μου. Είναι τίποτα κρυφό. Incroyable. Inouï. Μα τι λέει, μωρέ, τι λέει. Επιθυμούσα να σου μιλήσω. Μα αφού δεν είναι βολετό να βρίσκεσαι μονάχος, βιάζομαι να σου τα πω μπροστά της. Μάταια γυρεύεις έξω από τον εαυτό σου τους εχθρούς σου και γεμίζεις τα νάπια από σμπύρους και οτακουστές. Μέσα σου είναι αυτοί αν θες να μάθεις. Και αυτούς πρέπει να φοβάσαι και να κατασκοπεύεις. Ορίστε, πάρε τώρα και μαθήματα. Δεν ογάω τι μου λες, δεν ξέρω να έχω κανέναν εχθρό μέσα μου. Πόσο ολίγων γνωρίζεσαι με τον εαυτό σου και πόσο ολίγων μπορείς να φυλάγεσαι από την απέραντη φιλοδοξία σου και τον εγωισμό σου. Δεν είχα τόπο να σου μιλήσω εγώ δι' αυτά. Ο κίνδυνος όμως με βιάζει τώρα να το κάνω. Και χαίρο που αυτή μου δίδει σήμερα την αφορμή. Ο Ιμπραήμ δεν έπιασε την Κρήτη, ούτε τη βούτυξε στο αίμα και στο δάκρυ για να μείνει στα βουνά της. Το μάτι του το έχει γυρισμένο κατά δω. Και ένα πρωί θα τον δείτε με τους αραπάδες του να χύνεται στο Μοριά σαν μαύρο σύγχρονο. Καλώς να κοπιάσει, θα την πάθει σαν το δράμα. Γεια σου, ωραία Αγγέλα. Την πήρε στην απόκριση. Γελιώσαστε. Ο Ιμπραήμ δεν είναι δράμαλης. C'est un maréchal de tout premier ordre. Τι είπε πάλι. Με τη μυστική πόστα που ήρθε από την Κρήτη, μου γράφουνε πως έναν κυβερνήτη του τον κρέμασε από τη γάπια της φρεγάδας του, μονάχα γιατί έσφαλε σε μια μανούβρα. Και έναν άλλον πρόσταξε να το γδίσουν και να το μαστιγώσουν, ώσπου να ματώσουν τα κρέατά του. Από αυτά τα λίγα μπορείτε να καταλάβετε και στοχαστείτε πως βρίσκεται μπροστά στην πόρτα μας. Μόλις 2 μερόνυχτα ταξίδι το χωρίζει από το Μοριά με κατάπρινον αέρα. Και εμείς εδώ αδύνατοι, αδιοργάνιστοι, από τη διχόνοια δουλεμένοι, από άγρια μίση χωρισμένοι και παραδομένοι στα πάθη μας, κοιτάμε ποιος πρώτος θα απορριμάξει ότι απόμεινε στον τόπο τούτο με το φρικτό του το σύνθημα.
Όποιος ζημιώνει το έθνος, κανέναν δεν ζημιώνει. Ναι, δεν υπάρχει ούτε ένας που να αγαπάει την πατρίδα. Έπρεπε να ντρέπεσαι, Ορή, να μιλάς έτσι μπροστά στο Φλέσα. Αφού να μας βρίσει πρωί-πρωί, άστη να ξεθυμάνει. Καλά σου λέει, είναι ντροπή. Από την ημέρα που πάτησα το ποδάρι μου στο Μοριά, κοντά 4 χρόνια τώρα, άλλο δεν κάνω παρά να πασκίζω για τον τόπο. Κι αν στέκει ακόμα ελεύθερος ο Μοριάς, ξέρε το, είμαι κι εγώ μια κολόνα της ελευθεριάς του, αν δεν είμαι η μοναχή. Κανείς δεν αντιλέγει πως έτρεξες όπου κίνδυνος. Είναι απαζαντήρ, του εζεμπράβ. Όταν όμως ο κίνδυνος απέρασε, υπάρχει ένας άλλος Παπαφλέσας και κάποια άλλα κατορθώματα γεμάτα φιλοδοξία σκοτεινή που δεν γνώρισε χαλινάρι. Και αυτά τα κρύβεις, φαίνεται, και από τον εαυτό σου τον ίδιο. Θέλεις να τα ακούσεις από μένα? Ωραία, γιατί ρε την είναι που ήρθε να σε ξεμπροστίσει πρωί-πρωί. Ας την αναχύσει το φαρμάκι της, χειρότερα δεν θα πει από όσα είπε. Γκάλιασε στην αρχή τον Υψηλάντη με την ελπίδα να ανέβεις μαζί του, αφανίζοντας από το πρόσωπο της γης τους προεστούς για να εξουσιάσεις. Έτσι εξηγάς του λόγου όλους μου τους αγώνες να γλιτώσει ο τόπος από την αναρχία και να αποκτήσει μια γερή κυβέρνηση. Τα διαβολικά σου έργα δεν σταματούν ως εδώ. Σπρώχνεις αυτή την κυβέρνηση σε ενέργειες των άκρων για να την εκθέσεις. Φτάνει! Ως εδώ! Έρχεσαι να ραδιάσεις για αλήθειες όλες τις άτιμες διαβολές που ξερνάνε στα καλντερίμια οι οχτροί μου. Είναι διαβολές πως αναγκάστηκες νύχτα να φύγεις από αυτό το εκτελεστικό όταν ξεσκεπάστηκαν οι πλεχτάνες και οι ραδιουργίες σου. Είναι διαβολές πως βρίσκεσαι νύχτα και μέρα με τους φωνιάδες του παιδιού του Κολοκοτρώνη. Πως πρόσταξες να σέρουν τον δεσπότη Γερμανό πεζό μες στα χιόνια από χωριό σε χωριό. Πως αφήνεις να ξεφτελίζουν ένα Κολοκοτρώνη. Πως άφησες να το ρίξουν στα μπουντρούμια. Είναι αντάρτης! Και μια κυβέρνηση που θέλει να είναι κυβέρνηση δεν μπορεί να λιγάει γόνα μπροστά στους αντάρτες. Μοιάζεσαι για την κυβέρνηση. Λες ψέματα. Έχεις αγκαλιάσει τώρα τον Κουντουριώτη και τον Μαυροκορδάτο για να σκάψεις και σε αυτούς το λάκκο και να μείνεις μονάχος σου. Πρόσεχε όμως, γιατί σκάβοντας έτσι λάκκους όλο ένα, μπορείς στο τέλος να σκάψεις και το λάκκο της πατρίδος και να μείνεις στα αλήθεια μοναχός σου. Μοναχός στην ερημιά και στα χαλάσματα. Δεν τρέπεσαι, Ορή, να μιλάς έτσι μπροστά στο Φλέσα. Άστινα να ξαναπεί εδώ μπροστά μου όλες τις άτιμες συκοφαντίες. Δεν μιλάει αυτή, μιλάει το πάθος της. Δεν θα με συγχωρέσει ποτέ πως βγάλαμε στα φόρα με την αστυνομία τους έρωτές της με τον Υψηλάντη. Φούμαρα το τσιμπούκι μου, σιόρ μινίστρο. Σύρω να φουμάρεις κι άλλο ένα διαόλου καλαμαρά. Κατάλαβα. Θα χαλάσω τα σηκώτια μου σήμερα με τα τσιμπούκια. Ο δεσπότης ο Γερμανός θέλει να σου μιλήσει. Καλά, πες του να περάσει. Καλώς τα δέχτηκες. Και εσείς κάντε μου τη χάρη. Μπορεί να έχει να μου πει τίποτα που δεν κάνει να τα ακούσουν άλλοι. Ευγάτε από εδώ από το πορτάκι. Υποβάλλω τα σέβη μου στο μινίστρο. Μονάχα όμως αυτόν. Ας είναι όπως αρέσει. Κάθισε. Τι σε φέρνει εδώ? Δεν θα μιλήσω για τα δικά μου, δια το μεταχείρισμα εις το πρόσωπόν μου από τους στρατιώτας του Γκούρα. Εξεδικήθης δια τους λόγους της Βοστίτσης. Πώς το λες αυτό? Δεν έχεις αποδείξεις? Αναγνωρίζω εις μερικούς ανθρώπους αυτήν την αδυναμία και βρίσκω φυσκόν το πάθος σου, διότι ομοίως διατηρώ τα ίδια αισθήματα και τα ιδίας γνώμας. Άφησε τα παχιά λόγια και έλα σύντομα στο σκοπό. Τι σε φέρνει εδώ? Ο κίνδυνος πατρίδας. Ήρθες κι εσύ να μου ψάλεις το τροπάρι του Ιμπραήμ? Όχι. Ο κίνδυνος δεν είναι αυτός και οι αραπάδες του. Είμαστε εμείς οι ίδιοι. Δεν θέλουμε να εννοήσουμε ότι τίποτα δεν κάμαμε νικήσαντες στους Τούρκους αν δεν νικήσουμε και σύντομα τα πάθη μας. Η διχόνοια, να ο μεγάλος εχθρός. Αυτή ξεθεμελιώνει σπίτια. Αυτή ρημάζει λαούς και βασίλεια. Αυτή θα μας φάει αν δεν ξυπνήσουμε και εμάς τους Έλληνες. Να με δασκαλέψεις μου ήρθες? Φτάσε στο σκοπό. Στο χάσου τι εκατορθώσαμε τους πρώτους 6 μήνας του ξεσηκωμού όπου είμαστε ενωμένοι. Οι όχλοι έγιναν στρατοί. Οι λαγοί απέβησαν λεοντάρια. Ρίξαμε το κάστρο της Δροπολιτσάς. Και αν ακολουθούσαμε με την Ιδία Νορμήν, θα είχαμε υπογράψει τώρα συνθήκη με τον Σουλτάνον εις την Μακεδονία ή την Θράκην. Αλλά μας έφαγε η διχόνοια. Μας άπησε. Μας έχασε. Είπα, άσε τα λόγια. Τι θέλεις από μένα? Ήρθα να σου μιλήσω για το Ζαΐμι και το Λόντο. Ξέρεις που κρύβονται? Όχι. Εγώ όμως ξέρω. Και ξέρω πως και εσύ το ξέρεις. Ξέρω και ποιος τους κρύβει και που κρύβονται. Τι ήρθες λοιπόν να γυρέψεις? Εγώ δεν γυρεύω τίποτα. Η πατρίδα το γυρεύει. Να πάψει ο κατατρεγμός. Ο Μαυροκορδάτος! Είμαι ευτυχής που σας βλέπω, δέσποτα Γερμανέ. Πικρόν, πολύ πικρόν θα γίνει, αγαπητέ συνάδελφε, και εσύ καλέ μου φίλε, το άγγελμα που φέρνω τούτη τη στιγμή. Η γολέτα του Ραφαλιά, η οποία στέκεται ανοιχτά της Κρήτης, εις τις μικρές βόλτες για να επιτήρει τα κινήματα της Αιγυπτιακής αρμάδας, έφτασε μόλις εις τον λιμένα για να μας δώσει την είδηση ότι ο Ιμπραήμ έβαλε τον στρατόν του εις τα μεταγωγικά με πλώρη το Μοριά. Θα μεταχειριστεί το Μοριά με σκληρότητα διπλή από συνέδειξε στην Κρήτη.
Πρέπει να ρίξουμε τα μίση και τα πάθη μας στη θάλασσα. Τον άνθρωπο δεν βλέπω μοναχά, που θα μπορούσε να σηκώσει τα πλήθη, να τα κάνει βράχο για να σπάσει απάνω του το μαύρο κύμα του Ιμπραήμ. Δεν βλέπεις κανένα εξοχότατε? Αυτήν την στιγμή όχι, και το λέγω με συντριβήν. Εγώ τον βλέπω. Ποιος είναι? Ποιος θα μπορούσε να κάνει αυτό το θαύμα, να αναστήσει την πεθαμένη χώρα, για να αντικρίσει την επερχομένη φοβεράν θεομηνίαν? Ποιος είναι? Ποιος? Εγώ. Τούτος είναι ο ψηλότερος τόπος εδώ στο Μανιάκι. Μίλα ωραία κόρμα, εσύ που είσαι κοντοβουνίσιος. Ναι, και μινίστρο μου. Και τι είναι αυτά τα λίγα φώτα που βλέπω μακρινά μπροστά μας? Το κάστρο της Ζαρνάτας και ξέμακρα ο Αλμυρός και οι Κιτριές. Πίσω εδώ πέρα κατά το βοριά τι πέφτει, ωραία? Δεν είναι ο Κάμπος ο δικός μας, ο Καλαματιανός? Νέσκε, τη νύχτα δεν τον άλλαξε. Τότε εδώ μπροστά μας κατά τον νοτιά έχουμε τα 1000 χωριά και τη Σιγλίτσα. Νέσκε, αυτά είναι. Λοιπόν, σε αυτούς εδώ τους τόπους θα γράψει αύριο η δόξα το όνομά σας. Βλέπω κανένας δεν μου κραίνει. Πήρες κιόλας την απόφαση να πολεμήσουμε εδώ πέρα? Ναι, γιατί σε αυτά τα δύο βουνά που μαυρίζουν από ζερβά και δεξά θα πάτε τώρα κιόλα με τα παλικάρια σας να πιάσετε τα ριζά, να φτιάξετε τα μπούρια και να τα αρχίσετε στη στιγμή. Μα ακόμα δεν φτάσαμε. Είμαστε τσακισμένοι από τον δρόμο και είναι περασμένα μεσάνυχτα. Η ώρα δεν μας παίρνει ώρα κεφάλα. Αν δεν τα αρχίσουμε από τώρα θα πλακώσει ο Ιμπραήμ και εμείς θα φτιάχνουμε ακόμα. Στη στιγμή να στείλεις καραούλια ωραία τσαλαφατίνες στο Μαμλαβά, στο Καταράχι, να γναντεύουν τον δρόμο για τον Νιόκαστρο. Και αν δουν τους αραπάδες να έρχονται, να τρέξουν να μας δώσουν χαμπέρι. Έχω στείλει από νωρίς. Γεια σου. Με τα σωστά σου λες πως θα σταθούμε εδώ να πολεμήσουμε? Γιατί ωραία Δημήτρη, για εξήγα μας τη στρατηγική σου. Στο πίτουρο θα μας κουλουριάσει ο Ιμπραήμ. Και που λέει η Σοφία σου πως θα έπρεπε να σταθούμε, ωραία? Ψηλά, στη ράχη του βουνού. Βέβαια ψηλά. Και ακόμα ψηλότερα, στα Σύγνεφα. Εκεί δεν θα μας έφτανε κανένας. Έχετε δίκιο. Μα εγώ δεν ήρθα εδώ για να μετράω το στρατό του Ιμπραήμ από τα ψηλώματα. Ήρθα να πολεμήσω. Ποιος είναι? Εγώ! Ο Δισαμενός! Ο γραμματικός του Μινίστρου! Από τούτη τη μεριά, από τη ματιά! Να δούμε τι χαμπέρια φέρνει. Άσχημα μαντάτα, καπετανέ. Να βγάλεις το σκασμό που θα μου πεις άσχημα μαντάτα. Αφού είναι άσχημα, σιωρ Μινίστρο, τι να πω καλά. Και τι νογάς εσύ, ωραία. Τι ξέρεις να πεις αν τούτο ή εκείνο είναι άσχημο ή όχι? Λέγε και εμείς θα κρίνουμε. Και τύρα καλά, να πεις ξερά τα πράγματα, να φυλάξεις για άλλη φορά τις γαρνιτούρες. Ο αναγνωσταράς, ο Μινίστρος του πολέμου, ο Μαυροκορδάτος, ο Τσαμαδός, ο Σαχτούρης και αυτός ο Ιταλός ο Σανταρόζας πάθανε μεγάλη συμφορά. Είχαν πιάσει με τα παλικάρια του στο νησί της Φαχτηρίας ανάμεσα στα δυο κάστρα. Μα θα μαραδιάζεις χαζομάρες. Τον στείλαμε για κάνα χαμπέρι και αυτός μας ήρθε εδώ με περσινά ξύνα σταφύλια. Ποιος αναγνωσταράς, ωραία, και ποιος Μαυροκορδάτος και ποια σφαχτηρία. Η θέση αυτή ωραία είναι καλή για αυτόν που έχει τη θάλασσα. Για όποιον όμως δεν την έχει είναι θάνατος. Βουβάστο λοιπόν, χάσω τα από μπροστά μου. Όπως βλέπετε αδέρφια μου, στείλαμε για μαντάτα ένα χαζό. Τραβάτε στη δουλειά σας να αρχίσετε τα ταμπούρια. Πάμε ρε. Πάμε ρε. Καληνύχτα. Καλή σας νύχτα. Και τυράτε καλά να ψυχώσετε τα παλικάρια μας. Η νίκη μας είναι σίγουρη. Άντα φλαμάς έδιωξες. Κούρα τα πράγματα. Άδικα με έβρισες. Είχανε πιάσει τη σφαχτηρία. Το ξέρω. Ο Μπραήμις τους λιάνισε. Και αύριο μεθαύριο το πολείο στο μεσημέρι, καλώς να τους δεχτείς και εδώ. Το ξέρω. Ο γεροαναγνωσταράς, ο Τσαμαδός και ο Σανταρόζας σκοτωμένοι. Το ξέρω, τα ξέρω ούλα. Τα ξέρεις? Και στέκεις εδώ να πολεμήσεις. Ναι, ωραία, επειδή τα ξέρω, στέκω να πολεμήσω. Και τύρα, μη χαράξεις λόγο σε καπετάνιο ή παλικάρι για τη συμφορά που πάθαμε και αρχίσουν να κιωτεύουν, γιατί στο πήρα το κεφάλι. Λέγε, τι άλλο ξέρεις? Απάντησα στον δρόμο άνθρωπο του αδελφού σου του Νικήτα και μου έδωσε τούτη την ανοιχτή γραφή. Τι λέει? Έκανες πολύ άσχημα να μην σταθείς στα βουνά της Καλαμάτας, να φτιάξεις μεγάλη δύναμη πριν περάσεις εδώ στα κοντοβούνια. Και δεν έπρεπε, λέει, να κοπείς από τη μάνη. Ήτανε να έρθει από τη φουρτζάλα με 700. Για να γράφει τέτοια, μην τον περιμένεις. Κάτσε χάμου. Κάτσε, είπα. Έχεις χαρτί απάνω σου? Ναι, 10 φύλλα. Ένα μου φτάνει. Γράφε. Νικήτα, έλαβα το γράμμα σου και να η αποκρισή μου. Ορκίστηκα να χύσω το αίμα μου στην ανάγκη της πατρίδος και ήρθε η ευλογημένη ώρα. Εύχομαι στο Θεό η πρώτη μπάλα του Ιμπραήμ να με έβρει στο κεφάλι, γιατί σας γράφω να ταχύνετε τον ερχομό σας και εσείς μου λέτε κουροφέξαλα. Πρώτη και τελευταία γραφή μου είναι αυτή. Βάστα την να τη διαβάζεις καμιά φορά, να με θυμάσαι και να κλαις. Να με θυμάσαι και να κλαις. Σ' αυτόν λέω να κλαίω ρε χαζέ, όχι σε σένα.
Γι' αυτό κίνησες από την Καλαμάτα να έρθεις να μου πεις? Αυτό δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να έχουμε γυναίκα στο ταμπούρι. Άφησέ με να κάτσω λίγο εδώ κοντά σου. Στόπα, δεν γίνεται. Κι εγώ ίδιος δεν θα νιώθα καλά. Άσε λοιπόν αυτούνε στις κουβέντες. Πρέπει να φύγεις πριχού να ξημερώσει. Μπορεί να ξυπνήσουν, να σε ειδούνε και να στοχαστούν πράγματα που δεν θέλουν. Άσε να σε χορτάσουν με τα μάτια μου. Σαν πως ξέρω η Έρμη αν θα σε ματαδώ. Τι είναι αυτά που λες, Όρη? Τι λέω, μα δεν συλλογάσαι. Σαν πως θα έχουμε γάμο ταχιά, πόλεμο θα έχουμε. Και πως θα έχουμε πόλεμο? Ο Μπραήμις είναι στα 1000 χωριά. Την αυγή εδώ που καθόμαστε θα βρέχει πυρωμένες μπάλες. Και πως θα βρέχει μπάλες. Και αυτά τα μαύρα ονείρατα που. Και πως είδες ονείρατα. Τι είναι το χειρότερο από όσα βάζει ο νους σου? Ο θάνατος. Χριστός και Παναγιά μακριά από σένα, μην κακομελετάς. Γιατί? Ο χάρος είναι χάροντας και είναι χαρά γεμάτος. Τι ήσυχα που το λες. Εμένα ποτέ σου δεν με συλλογάσαι. Είμαι σίγουρος, Αγγέλα, πως θα ξανανταμωθούμε. Πού λες ότι θα σμίξουμε? Εκεί πάνω, στον ουρανό. Έτσι το λοιπόν. Έλα, καιρό δεν έχεις. Θα πας από εδώ, από το ταμπούρι του Δημήτρη. Είναι ένα μονοπάτι που βγάζει ολόισα στη Ρεματιά. Από εκεί το δρόμο τον εξέρεις. Είναι αυτός που ήρθες. Να, πάρε και αυτό. Τι είναι? Το ρολόι μου, το μαλαμοτοκαπνισμένο. Είναι αυτό που μου χάρισε ο Υψηλάντης όταν έφευγα από το Ισμαήλι. Βάστα το να έχεις κάτι από μένα, να με θυμάσαι. Ο Θεός να μην το δώσει να ζήσω ύστερα από σένα. Κλαις, γιατί ρε καλά, Όρη. Δεν θέλω ντροπιασμένα πράγματα, ούτε ξεφωνητά, ούτε μυρολόγια και σκουξίματα. Ένα λόγο μοναχά θα πεις σε φίλους, σε δικούς και σούλους. Αν σας πονάει ωραίος σκοτωμός του, τραβάτε να πολεμήστε σαν κι αυτόν. Αυτά να πεις πως σου είπα. Έχε γεια. Και μάθε τούτη τη στιγμή πως ψέματα δεν ήτανε. Σ' αγάπησα. Άντε στο καλό. Όπου να δεν θα φέξει ώρα κεφάλα. Πάρε 4-5 παλικάρια και σύρτε καβάλα κατά τα ριζοβούνια της Αγιάς να γναντεύετε το κεφαλόβρυσο. Να δείτε πότε θα ξεκαμπήσει αραπιά. Και τύραξε μη βιαστείς να δεις καλά. Πεζούρα και καβάλα και κιουλεμένιδες και τόπια. Και να έρθεις να μου δώσεις είδηση. Μη στείλεις άλλον, ατόσου να έρθεις. Να πάρω χάλιο 15. Τι να τους κάνεις, ωραία, να πάρω χάλιο 15. Σύρε εκεί που σου λέω. Ανθρωπάκι, έχει κιωτέψει. Ζήγωσε, Παπαγιώργη. Ζήγωσε να πυρωθείς στη φωτιά. Άρχεψε να τσούζει ο βοριάς. Άκου, Παπαγιώργη, μη σου φανεί παράξενο αυτό που θα σου πω. Πες πως δεν είμαι ούτε μινίστρος, ούτε αρχιμανδρίτης, ούτε αρχηγός, ούτε τίποτης. Πες πως είμαι ένας απλός, μια ψυχή μες στο πίμνιο. Γιατί μου τα λες αυτά? Πες πως δεν είναι πόλεμος, πως δεν είμαστε στο μανιάκι, πως δεν είμαστε κλεισμένοι σε ταμπούρι. Πες πως είσαι στο ιερό κι εγώ είμαι ένας πιστός που σε ζυγώνει, δειλός και ντροπιασμένος. Μα γιατί να βάλω με νου μου όλα τούτα? Γιατί έτσι είναι. Τι γυρεύεις από μένα? Τίποτα. Να ξομολογηθώ. Αλήθεια? Φέρνεσαι σαν χριστιανός την ώρα τούτη. Δεν ξέρουμε τι μας βρίσκει. Όχι. Ξέρω καλά. Βοήθεια δεν προσμένω από πουθενά. Ούλοι μας πρόδωσαν. Ακόμα και οι πιο δικοί μας, Παπαγιώργη. Δεν είμαι σίγουρος ούτε για τον Πλαπούτα, καταλαβαίνεις? Τότε τι στέκεις να πολεμήσεις? Τι στεκόμαστε? Για να πέσουμε. Πρέπει να πέσουμε για να αναστηθούμε στην ψυχή του έθνους και να την αναστήσουμε. Κατάλαβε το, Παπαγιώργη. Το όμορφο παραμύθι που μας ένωσε και μας ξεσήκωσε στο μεγάλο ξεκίνημά μας ξεθόριασε και θέλει αίμα για να ζωντανέψει. Πρέπει να πεθάνουμε για να το θρέψουμε. Να γίνουμε κι εμείς οι ίδιοι παραμύθι. Και εδώ είναι, Παπαγιώργη, το άλλο βαρύ αμάρτημα που ξομολογέμαι στο πνευματικό. Η δική μου η ζωή είναι δική μου και μπορώ να την αποφασίσω. Μα έχω το δικαίωμα να μαντρώνω έτσι ούλα τούτα τα παλικάρια και να τους κρύβω την αλήθεια πως είναι βέβαιος ο χαμός. Για δε μου κραίνεις. Ο Θεός να μας συγχωρέσει, εσένα και από τούτη τη στιγμή και μένα. Μου δίνεις άφεση? Αφού είναι για Θεό και για πατρίδα. Σε ευχαριστώ. Μ' ανοίγεις τον παράδεισο. Είμαι πιο αλαφρός και από το πουλί όταν αυγεί αφήνει το κλαρί για το ξέγνια στο πέταγμά του. Ευλογημένη μέρα αυτή που ξημερώνει. Κι ας είναι η στερνή μας. Εσείς απάνω, σηκωθείτε. Μιλιά για όσα είπαμε, έχω το λόγο σου. Εσύ ωραία Τσαμερέ, σύρτε με τον Δημήτρη από τις τα άλογα. Και εσύ ωραία Λεβιδιώτη, σύρε να πεις στους καπεταναίους να έρθουν στη στιγμή σε μένα, έχω να τους μιλήσω. Στις προσταγές σου. Αυτό τον Τισαμενό θέλω να τον εδιώξω, Παπαγιώργη, από εδώ πέρα. Τον ελυπάμαι, τι να τον κάνουμε? Καλαμαράς και έχει ένα σωρό ψυχές απάνω του. Μονάχα πρέπει να βρω τρόπο. Να κάποιος έρχεται. Εσείς ωραία κεφάλα,
Η γαμπέρια φέρνεις! Ο Αράπης φάνηκε! Κατά πού, ωραία! Είναι κοντά, ωραία! Απάνω από τη Σκάρμιγκα και από το κεφαλόβρυσο. Σύγνεφο τα μπαϊράκια του. Γεράκια αμέτρητα που φτερακάνε στον αγέρα. Οι στρατοί δεν πολεμάνε με τα μπαϊράκια, ωραία κεφάλα, παρακάτω. Είναι χιλιάδες οι πεζούρα και καβάλα. Θέλω να ξέρω πώς τους μέτρησες, γιατί το μάτι το σκιαγμένο τους 5 ωραία τους κάνει 1000. Παρακάτω. Με στείλες να δω αυτό που είδα για αυτό που θέλει η αφεντιά σου. Ο κάμπος γιόμισε από τα λογά του. Τα χιάθατα καβαλικεύουνε τα παλικάρια μας σαν τάλογα του Δράμανη. Παρακάτω. Μαυρίζει ο Λούθο ο τόπος από τα βουσάτα του. Μαυρίζει γιατί είναι μαύρα τα ανδράποδα, ωραία κεφάλα. Παρακάτω. Ο Λούθο αστράφτει ο τόπος από τις αρματοσιές του. Οι στρατοί δεν πολεμάνε με τα τσάλι και το σίδερο. Πολεμάνε με τούτο. Με το στήθος, ωραία κεφάλα. Παρακάτω. Παρακάτω. Δεν έχει παρακάτω. Θα τα δεις μονάχος σου, γιατί όπου και να είναι φτάνουν εδώ μπροστά μας, στα ριζά. Ο Μπραήμις είναι από κάτω. Παίρνει ξυστά τα ριζοβούνια. Έβγα να δεις. Με το μάτι φαίνεται να, καθρέφτης. 2 κολόνες η πεζούρα και μια καβαλαρέη. Και μια κολόνα κιουλεμένιδες έχει ξεκόψει από δεξιά. Πάει να μας πάρει τις πλάτες. Να φύγουμε από το μέρος της Αγιάς. Να έχουμε το βουνό βοηθό. Εδώ είμαστε κλεισμένοι σαν τα μπουτίκια στην τρούπα τους. Εκεί στεκόμαστε και πολεμάμε στα ριζά. Κι άμα δούμε τα στενά, γλιστρούμε και γλιτώνουμε. Και γλιτώνουμε και σένα που είσαι χρήσιμος σε άλλη περίσταση στο έθνο. Και εσύ, ωραία Παπαγιώργη, και εσύ που τα μιλήσαμε καλά και ξέρεις πως η νίκη μας είναι σίγουρη, γιατί μου τα ντροπιάζεις αυτά τα γένια, Παπαγιώργη? Δεν μου λες! Για ποια άλλη περίσταση, ωραία, χρειάζομαι, αν μη για τούτη? Και εσένα αλλιώς εκτίμαγα, ωραία κεφάλα. Σε είχα για καλύτερο. Πού να φύγουμε, ωραία, και πού να πάμε? Είμαστε τακτικό για να μπορούμε να πισωγυρίζουμε συνταγμένοι. Άμα βγούμε από τούτα τα λιθάρια, θα σκορπίσουμε. Και οι καβαλάριδες του Ιμπραήμ θα μας λιανίζουν έναν. Βγάλτε από το μυαλό σας τη φευγάλα. Εδώ θα μείνουμε και θα νικήσουμε. Τι είναι, ωραία, της Αμενέ! Τούτη τη στιγμή μας πλουγιάζει ο Αράπης. Καθώς ανέβαινα μετάλογα από το νερό, είδα από τη ραχούλα μια κολόνα καβαλάριδες που πάει κατά το Μαριέ. Γεια σου, Ασίκη! Αυτό θέλω κι εγώ να κάνεις. Τώρα θα πολεμήσουμε σαν τα θεριά. Κι εγώ σου λέω να φύγουμε ανοίγοντας το δρόμο με τα σπαθιά. Μια φωτιά θα φάμε. Πώς θα σκοτωθούμε? 50, 100 ή άλλοι θα γλιτώσουμε? Πάρε τα λογά μας, ωραία, της Αμενέ, και τράβαμε τους Σέιζδες να κολλήσετε στο βουνό. Καταλαβαίνω. Μου κάνεις ό,τι και στα Νάπλη. Σε κάθε δύσκολη στιγμή με έστελνες να φουμάρω ένα τσιμπούκι. Τράβα και τώρα να φουμάρεις ένα τσιμπούκι, διαόλου καλαμαρά, για να καταλάβουν όλοι τους πως τα άλογα δεν τα έχουμε για τη φευγάλα. Και τύρα από εκεί ψηλά που θα είσαι να τα δεις όλα καλά, για να μας κάνεις τον ιστορικό της μάχης. Άντε, τράβα. Ο Θεός κοντά σου. Στο καλό. Να πάω κι εγώ. Τι λες, ωραία? Πάρε το μπαϊράκι και κράτα το κοντά μου να ξέρει ο βρωμάραπας που βρίσκομαι. Να τους! Καλωσορίσατε, μουσαφιρέοι! Ακούτε? Τους συνάζει για να τους ρίξει απάνω μας. Οι προσταγές μου είναι τούτες. Ούτε ένα βόλι δεν θα ρίξετε αν δεν ακούσετε το δικό μας το ταμπούρι. Και να ξέρετε από τώρα, θα τους αφήσετε να ζυγώσουν σε μισό τύρο του φεκιού. Ακούτε? Σε μισό τύρο του φεκιού. Τραβάτε! Και για την νίκη να είστε σίγουροι. Ο Υψηλάντης με 200 ώρες κράτησε το Δράμανη στο Άργος. Εμείς είμαστε 5 φορές τόσοι. Και από όξω φτάνει ώρα την ώρα το Ιντάτι. Κι αν όλοι οι άλλοι δεν έρθουν, ο αδερφός μου Νικήτας δεν θα μας αφήσει. Κι αν αυτός δεν έρθει, ο Φλαπούτας δεν θα λείψει. Σε λίγο θα έχουμε πάρει τις πλάτες του Ιμπραήμ και θα τον ευαρούμε. Κι αν όλοι μας αφήσουνε. Κι αν δεν έρθει κανένας. Τι γινόμαστε, δεν μου λες? Κι αν όλοι μας αφήσουνε, κι αν όλοι σκοτωθούμε, στον τόπο του κάθε σκοτωμένου θα φυτρώσουν 1000. Και εδώ και στη Ρούμελη. Και ο Αράπης θα χαθεί. Καταλαβαίνω, ρε. Μας πονάει να μη ζήσουμε να απολαύσουμε το έθνος λεύτερο. Μα δεν ξεχνάω, παιδί σαν ήμουνα, μια μέρα που ο παππούλης μου 80 χρονό γέρος φύτευε με το χέρι του κάτι δεντράκια τόσα δά. Και τον αναγελούσα μέσα μου, γιατί ούτε τον ίσκιο τους θα χαιρόντανε ποτέ, ούτε τον καρπό τους θα γευότανε. Κατάλαβα τι έκανε μονάχα σαν μεγάλωσα και κάθισα εγώ στον ίσκιο τους και έφαγα εγώ τους καρπούς τους. Τι γυρεύουν εδώ οι ιστορίες του παππού σου? Την ίδια δουλειά κάνουμε κι εμείς πάνω σε αυτά τα βράχια. Δέντρο φυτεύουμε κι ας μην είναι για μας, που θα γεννεί θεόρατο, για να έρχονται γενιές και γενιές να κάθονται κάτω από τον ίσκιο του και να μας ευλογάνε. Πάμε στα ταμπούρια μας, ωραία. Κι όποιος ζήσει από μας ας ακούει των γυναικών τα μυρολόγια. Εγώ θα κάτσω εδώ κι ας μου βρίσκεσαι στα γένια. Κι εγώ αν με θες. Πιάστε του φεκίστρες. Εδώ το μπαϊράκι, ωραία, να ξέρει ο βρωμάραπας που βρίσκομαι. Πάμε στα ταμπούρια μας, ωραία. Κι όποιος ζήσει από μας ας ακούει των γυναικών τα μυρολόγια. Εγώ θα κάτσω εδώ κι ας μου βρίσκεσαι στα γένια. Πιάστε του φεκίστρες. Εδώ το μπαϊράκι, ωραία, να ξέρει ο βρωμάραπας που βρίσκομαι. Πάμε στα ταμπούρια μας, ωραία. Κι όποιος ζήσει από μας ας ακούει των γυναικών τα μυρολόγια.
Μωρέ, στα βουβά γλιστρήσαν οι μουσαφιρέοι. Βαρείτε! Στο μαϊράκι, ρε, δώσ' το στο κόρφο σου και φεύγα να γλιτώσει το σταυρό. Καλό βόλι, καπετάνιο. Αμήν! Πασάς προστάζει να βρεθεί το κουφάρι του. Να το, εδώ είναι. Ερφαώ μεν ελ αρντ Βαβάεφου. Τι λέει? Να τον σηκώσουμε ορθόν. Τον φίλησε? Ναι. Χουέκαν ράγελ σάλιχ Βασιγά. Τι είπε, ρε? Είπε ότι αυτός ήταν ένας άντρας αληθινός. Αυτό είπε. Ακούσατε το θεατρικό έργο του Σπύρου Μελά, Παπαφλέσσας. Τη μουσική επιμελήθηκε η Δόμνας Σαμίου. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμιση ήχου Βασίλη Καρά. Η ραδιοσκηνοθεσία ήταν του Σπύρου Μιλιώνη.